Θεοφιλέστατε, ευαισθημολογιότατε, πρεσβύτερε, Πάτερ Νικόλαε Σιάτο, εκπρόσωπε του μακαριότατου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, κύριου Ιερώνυμου. Η πρόεδρος της Επιτροπής Πολιτισμού της Περιφέρειας Αττικής, Περιφερειακή Σύμβουλος, κυρία Λουκία Κεφαλογιάννη, ως εκπρόσωπος της Περιφέρειας Αττικής, ο επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης, κύριος Οικονόμου. Εκ μέρους της ΑΧΕΠΑ Ελλάς και συγκεκριμένα των τμήματων HJ10 Περικλής, HJ53 Πρωτέας, HJ56 Μιλτιάδης και του Ινστιτούτου Εξωτερικών Υποθέσεων, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση με θέμα «Θρησκεία, ισχύς και διάλογος. Η θρησκευτική διπλωματία σε έναν μεταβαλλόμενο κόσμο». Το συγκεκριμένο θέμα αναδεικνύει μια ιδιαίτερα σύνθετη διάσταση της σύγχρονης διεθνούς πραγματικότητας, όπου η θρησκεία δεν περιορίζεται αποκλειστικά στη σφαίρα της πνευματικής ζωής, αλλά συχνά λειτουργεί ως παράγοντας επιρροής στις διεθνείς σχέσεις, στη διαμόρφωση πολιτικών ισορροπιών και στην ανάπτυξη διάβλων επικοινωνίας μεταξύ κρατών και κοινωνιών. Οι εκλεκτοί ομιλητές, Αλκιβιάδης Στεφανής, στρατηγός εν αποστρατεία, επίτιμος αρχηγός ΓΕΣ, τέος Υπουργός Εθνικής Άμυνας, διοικητής Αγίου Όρος, επίσκοπος Σαλώνων Ιγνάτιος, εκπρόσωπος της Εκκλησίας της Ελλάδας στις σχέσεις με τις άλλες εκκλησίες, Ιωάννης Παναγιωτόπουλος, καθηγητής Εκκλησιαστικής Ιστορίας, πρόεδρος Τμήματος Θεολογίας ΕΚΠΑ, θα προσεγγίσουν το θέμα μέσα από διαφορετικές αλλά αλληλοσυμπληρούμενες οπτικές. Από τη στρατηγική διάσταση της θρησκείας στη διεθνή πολιτική και την ασφάλεια, έως τον ρόλο των εκκλησιαστικών θεσμών στο διαχριστιανικό διάλογο και τη συμβολή της ιστορικής θεώρησης στην κατανόηση της θρησκευτικής διπλωματίας ως εργαλείου επικοινωνίας, συνεννόησης και σταθερότητας στο σύγχρονο διεθνές περιβάλλον. Τη συζήτηση συντονίζει ο Αρχιμανδρίτης Αρίσταρχος Γκρέκας, αναπληρωτής καθηγητής του Τμήματος Θεολογίας στο ΕΚΠΑ. Σας ευχαριστούμε πολύ για την τιμητική παρουσία σας στο Αμφιθέατρο Μίκης Θεοδωράκης του Δήμου Παπάγου Χολαργού. Η σημερινή συζήτηση θα διαρκέσει περίπου 1 ώρα και ερωτήσεις θα γίνουν από το κοινό στο τέλος, μόνο εφόσον το επιτρέπει ο χρόνος. Την εκδήλωσή μας τιμούν με την παρουσία τους ο πρόεδρος της Αεροπορικής Ακαδημίας της Ελλάδος, κύριος Στυλιανός Αλεξόπουλος, αντιπτέραρχος υπτάμενος εν αποστρατεία, ο πρόεδρος του Συνδέσμου Εφέδρων Αξιωματικών Ανατολικής Αττικής Θεόδωρος Μπριάνης και ο έφορος Λουκάς Ρίζος, πρόεδροι και μέλη διοικητικών συμβουλίων, συλλόγων, σωματείων και φορέων. Ο επίτιμος αρχηγός ΑΤΑ, αντιπτέραρχος εν αποστρατεία, κύριος Κατσαντώνης. Έχουμε την τιμή να... Συγχωρείτε. Πριν δώσουμε το λόγο στους εκλεκτούς καλεσμένους μας, θα προηγηθούν σύντομοι χαιρετισμοί. Καλώ στο βήμα τον πρόεδρο του Τμήματος 10, Περικλής, κύριο Πέτρο Τασιό. Αγαπητέ κύριε Κυβερνήτη Νίκη Δημητρόπουλε, Ταμεία της Περιφέρειας, Χρήστο Κατηφόρη, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα σε όλες. Καλώς ήρθατε στην πόλη μας. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου, εκ μέρους των τμήματων 10 Περικλής Χολαργός, Πρωτέας Αμαρουσίου, Μιλτιάδης Μαραθώνας, ΑΧΕΠΑ Ελλάς, στην απόψινή μας εκδήλωση. Η σύμπραξη των 3 τμήματων με τον Ινστιτούτο Εξωτερικών Υποθέσεων υπό την αιγίδα της Περιφέρειας δεν είναι τυχαία. Αντανακλά την ανάγκη για ένα συγκροτημένο δημόσιο διάλογο πάνω σε ζητήματα που τέμουν την ιστορία, την πολιτική και την πνευματικότητα. Ζούμε σε μια εποχή που οι κλασικές θεωρίες των διεθνών σχέσεων επαναξιολογούνται. Ο κόσμος μας δεν είναι πλέον απλώς πολυπολικός, είναι βαθιά μεταβαλλόμενος και ρευστός. Σε αυτό το περιβάλλον η θρησκεία δεν αποτελεί ένα κατάλοιπο του παρελθόντος, αλλά μια ζωντανή, δρώσα δύναμη που επηρεάζει την εθνική ταυτότητα, την κοινωνική συνοχή και κυρίως την εξωτερική συμπεριφορά των κρατών. Η θρησκευτική διπλωματία δεν είναι μια αφηρημένη έννοια. Είναι ένα στρατικό εργαλείο ήπιας ισχύως. Στην Ανατολική Μεσόγειο και στα Βαλκάνια, η θρησκευτική ταυτότητα και ο διαθρησκευτικός διάλογος αποτελούν συχνά το κλειδί.
για την κατανόηση γεωπολιτικών ανακατατάξεων, αλλά και την οικοδόμηση σταθερών σχέσεων εμπιστοσύνης, εκεί που η σκληρή ισχύς των όπλων ή της οικονομίας αδυνατεί να προσφέρει λύσεις. Το θέμα μας, θρησκεία, ισχύς και διάλογος, αναδεικνύουν τρεις έννοιες που συχνά συγκρούονται, αλλά στην ουσία τους οφείλουν να συνυπάρχουν. Η ισχύς χωρίς διάλογο οδηγεί στον αυταρχισμό, ενώ ο διάλογος χωρίς την επίγνωση της ισχύως καταλήγει συχνά σε αδράνεια. Σήμερα έχουμε την εξαιρετική τύχη να προσεγγίζουμε το ζήτημα αυτό μέσα από ένα σπάνιο πρίσμα εμπειρίας. Από τη σκοπιά της Εθνικής Άμυνας και Διοίκησης, με τον στρατηγό κύριο Αλκιβιάδη Στεφανή, που ως διοικητής του Αγίου Όρους βρίσκεται σε ένα τόπο με τεράστιο διορθόδοξο ρόλο και σημασία. Από τη σκοπιά της εκκλησιαστικής πρακτικής και διπλωματίας, με τον επίσκοπο Σαλώνων κύριο Ιγνάτιο. Και από τη σκοπιά της ακαδημαϊκής τεκμηρίωσης, με τον καθηγητή κύριο Ιωάννη Παναγιωτόπουλο. Είναι χρέος μας, ως μέλη της ΑΧΕΠΑ, ενός οργανισμού που γεννήθηκε για να προασπίζει τον ελληνισμό και τις οικουμενικές του αξίες, να βρισκόμαστε στην πρώτη γραμμή αυτών των αναζητήσεων. Η ΑΧΕΠΑ, η μεγαλύτερη, επιδραστικότερη και ιστορικότερη ομογενειακή οργάνωση, κλείνει φέτος τα 104 χρόνια. Προάγει την εκπαίδευση, τη φιλανθρωπία, την ατομική και οικογενειακή αριστεία, την κοινωνική ευθύνη και τον αθλητισμό. Πρωτίστως όμως, προάγει το ελληνισμό σε όλες τις εκφάνσεις του. Defend and promote Hellenism. Προάσπιση και προώθηση του ελληνισμού. Η αδελφότητά μας επιτελεί εξαιρετικό έργο, το οποίο ελάχιστα αναδεικνύεται, για την προάσπιση των εθνικών μας θεμάτων μέσω συμβουλευτικών διαδικασιών στα κέντρα λήψης των αποφάσεων των ΗΠΑ και όχι μόνο. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά τους εκλεκτούς ομιλητές μας, τον συντονιστή Πανασυμβουλιότατο Αρχιμανδρίτη Αρίστραχο Γκρέκα, καθώς και όλους εσάς που τιμάτε με την παρουσία σε αυτήν την πρωτοβουλία. Εύχομαι η απόψινή συζήτηση να μην αποτελέσει απλώς μια παράθεση απόψεων, αλλά το έναυσμα για μια βαθύτερη κατανόηση του ρόλου που καλείται να διαδραματίσει η χώρα μας ως πυλώνα σταθερότητας και θρησκευτικής διπλωματίας στον 21ο αιώνα. Σας ευχαριστώ. Καλώ στο βήμα τον κύριο Νίκο Δημητρόπουλο, κυβερνήτη ΑΧΕΠΑ Ελλάς. Σεβαστοί πατέρες, στρατηγέ, κύριε καθηγητά, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θρησκευτική διπλωματία. Και ακούγοντας αυτόν τον όρο, πρέπει να γυρίσουμε πίσω στα χρόνια που η ΑΧΕΠΑ δημιουργήθηκε. Και γιατί θα γυρίσουμε εκεί? Γιατί από την αρχή ταυτίστηκε με τη θρησκεία, καταλαβαίνοντας τη δύναμη που έχει η διπλωματία της. Και τι εννοώ? Η ΑΧΕΠΑ δημιουργήθηκε πριν από 104 χρόνια στην Αμερική. Είναι η περίοδος που καραβάνια μεταναστών από την Πελοπόννησο κυρίως φεύγουν για την Αμερική. Είναι η περίοδος που η Γαλλία έκανε την τεχνική κρίση της ταφίδας, κατάρρευση κάθε εισοδήματος και οι συμπατριώτες πηγαίνουν στην αναζήτηση μιας καλύτερης ζωής. Μεταξύ άλλων που έχουν να οργανώσουν εκεί, έχουν να αντιμετωπίσουν ένα μεταβαλλόμενο κόσμο. Είναι η περίοδος που στην Αμερική υπάρχουν φυλετικές διακρίσεις, έντονες φυλετικές διακρίσεις και η μη αποδοχή των Ελλήνων, κυρίως λόγω των Βόρειο-Ιρλανδών που είναι εκεί και είναι κακόφημοι για την αμερικανική κοινωνία και των Ιταλών που έχουν κάνει αυτό που λέγαμε μαφιόζικες συνοικίες. Έτσι οι Έλληνες δεν είναι αποδεκτοί. Τι κατοχύρωσε τους Έλληνες στην αμερικανική κοινωνία? Το γεγονός ότι δημιούργησαν αμέσως την Αμερικανική Αρχιεπισκοπή. Αυτή η κυριακάτικη συνήθεια των Ελλήνων να πηγαίνουν με τις οικογένειές τους καλοντημένοι στην εκκλησία και να κάθονται μετά για τον καφέ τους στη συζήτηση, ήταν αυτή που έδειξε στην Αμερικανική κοινωνία τη διαφορά από τους κακόφημους Βορειοϊρλανδούς και τους επίσης κακόφημους Ιταλούς και τους κατοχύρωσε στη συνείδηση του αμερικανικού λαού σαν ένα φιλήσυχο εργατικό λαό που σε λιγότερο από 103 χρόνια, 104 χρόνια έχει καταφέρει να πρωταγωνιστεί στην Αμερικανική Ήπειρο από άκρη σ' άκρη. Δεκάδες συμπατριώτες μας καθηγητές πανεπιστημίων με τεράστιο έργο. Δεκάδες συμπατριώτες μας σε θέσεις ευθύνης της τοπικής αυτοδιοίκησης Αμερικής, της πολιτιακής αυτοδιοίκησης Αμερικής. Φτάσαμε ένα σημείο πριν από την εκλογή Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Θρησκευτική διπλωματία λοιπόν, σε ένα μεταβαλλόμενο κόσμο. Και
πόσο ανάγκη έχουμε στις μέρες μας τη θρησκευτική διπλωματία, την υγιή θρησκευτική διπλωματία, ώστε να μπούμε στο σωστό δρόμο πάλι, γιατί έχουμε εκτροχιαστεί από Ανατολή σε Δύση και από Βορρά σε Νότο. Και αν μόνο υπάρχει ελπίδα, κατά την προσωπική μου γνώμη, να επανέλθουμε, είναι η θρησκευτική διπλωματία σε αυτό το μεταβαλλόμενο κόσμο να ορθώσει το ανάστημά της και να αναλάβει τον ιστορικό της ρόλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Να συγχαρώ τα τμήματα για αυτή την πρωτοβουλία και επειδή ήθιστε στην ΑΧΕΠΑ να αναφέρουμε τους αξιωματούχους της περιφέρειας που παρίστανται, είναι κοντά μας και ο Αντιπρόεδρος Φιλανθρωπίας ο Κυριάκος Σπανόπουλος και ο Ταμείας της Περιφέρειας που αναφέρθηκε βέβαια πριν, ο Χρήστος Κατηφόρης. Καλή συνέχεια και έρχονται οι μέρες, οι Άγιες Μέρες του Πάσχα. Καλή Ανάσταση σε όλους μας. Ο λόγος στον κύριο Λουκά Κατσόνη, πρόεδρο του Ινστιτούτου Εξωτερικών Υποθέσεων. Γεια σας. Σας ευχαριστώ για την υποδοχή και σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Ούτως ή άλλως οι προλαλήσαντες νομίζω ότι καλύψανε τα ζητήματα, τα εισαγωγικά της θρησκευτικής διπλωματίας. Εγώ θα σας πω μόνο ότι εμείς ιδρύσαμε το Ινστιτούτο Εξωτερικών Υποθέσεων το 2019, γιατί πιστεύουμε ότι ο διάλογος και η διάχυση της γνώσης είναι απαραίτητα συστατικά για να προοδεύσει ένα έθνος. Και επειδή μας ενδιαφέρει να προοδεύσει η πατρίδα μας, η Ελλάδα, γι' αυτό αποφασίσαμε να ανοίξουμε θέματα διαλόγου, τα οποία μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν τα είχε ανοίξει κανένας. Ένα τέτοιο ήταν η θρησκευτική διπλωματία. Ξεκινήσαμε λοιπόν και κάναμε το πρώτο συνέδριο θρησκευτικής διπλωματίας και για φέτος ετοιμάζουμε το 5ο. Επίσης, ξεκινήσαμε ήδη από το 2019 να συζητάμε για το θέμα των υβριδικών απειλών. Οι υβριδικές απειλές είναι πλέον τώρα κάτι πολύ κοινό, αλλά όταν ξεκινήσαμε αυτή την κουβέντα ήταν terra incognita. Εν πάση περιπτώσει, τα πράγματα εξελίσσονται και ευτυχώς η γνώση διαχέεται και πηγαίνει και προς τους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής και νομίζω ότι χρόνο με το χρόνο η χώρα μας γίνεται πιο ασφαλής. Επίσης, πριν από 2 χρόνια, ανοίξαμε το θέμα της πυρηνικής ενέργειας στην Ελλάδα, της αξιοποίησης της πυρηνικής ενέργειας στην Ελλάδα. Ήταν ένα θέμα ταμπού, δεν το συζητούσε κανένας και υπάρχει ακόμα και σήμερα έτσι ισχυρή αντίδραση απέναντι σε αυτό, όμως οι τεχνολογικές εξελίξεις τρέχουν, όπως και οι ενεργειακές ανάγκες μεταβάλλονται και ήδη νομίζω ότι σε μερικούς κύκλους γίνεται μια πιο βαθιά συζήτηση για το θέμα αυτό. Επίσης κάνουμε ένα καλοκαιρινό σχολείο στην Καβάλα, μια πολύ όμορφη πόλη, αλλά λίγο ξεχασμένη, μεταξύ της Αλεξανδρούπολης που είναι τώρα της μόδας και της Θεσσαλονίκης που την αγαπάμε όλοι. Εμείς διαλέξαμε την Καβάλα ακριβώς για να γίνει και εκεί ένα επίκεντρο συζήτησης και γνωστικής διάχυσης. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ και πάλι που είσαστε εδώ. Είμαι βέβαιος ότι θα γίνει μια πάρα πολύ καλή συζήτηση. Έχω την τιμή τους 3 από τους 4 να τους γνωρίζω καλά και να τους θεωρώ και φίλους. Οπότε είμαι βέβαιος ότι η συζήτηση θα είναι πάρα πολύ καλή. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα ο λόγος σε εμάς. Πρώτος θα μας μιλήσει ο αξιότιμος κύριος πολιτικός διοικητής του Αγίου Όρους, κύριος Αρχιδιάδης Στεφανής. Αναφέρθηκαν οι ιδιότητες του και ένα σύντομο βιογραφικό πριν. Οι θρησκείες μετά την πτώχευση σε εισαγωγικά των διαφόρων ιδεολογιών παίζουν στο σύγχρονο κόσμο μια πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Γιατί προσδιορίζουν ταυτοτικά τους ανθρώπους, αρχικά. Και μετά βέβαια υπάρχουν και άλλες διαδρομές, οι οποίες τις ορίζουν ως, θα λέγαμε σε κάποιες περιπτώσεις, πρωταγωνιστικές, παίζουν το πρωταγωνιστικό ρόλο σε τοπικές, περιφερειακές και διεθνείς εξελίξεις. Γι' αυτό λοιπόν η θρησκεία, ιδιαίτερα τις τελευταίες 2 δεκαετίες, αποτελεί έναν πάρα πολύ σοβαρό πυλώνα στις διεθνείς σχέσεις
με διάφορες χρηστικότητες ή κατανοήσεις σε διάφορες περιπτώσεις, ανάλογα την εποχή, την περιοχή και τις συνθήκες. Κύριε Διοικητά, η πολύτιμη εμπειρία σας και ως και Υπουργός Άμυνας και επίτιμος Αρχηγός Υπουργείας έχετε διαχειριστεί μεγάλες κρίσεις στη χώρα μας και ευτυχώς ανταποκρίθηκατε και από ό,τι γνωρίζουμε και εσείς και το συγκεκριμένο Υπουργείο με μεγάλη αποτελεσματικότητα. Όμως η εμπειρία σας τόσο στο Υπουργείο Άμυνας και ως Υπουργός αλλά και ως πολιτικός διοικητής τώρα είναι πάρα πολύ σημαντική και έχετε τη δυνατότητα να συνδυάσετε από διάφορες οπτικές και να προσεγγίσετε αυτό το θέμα. Θα σας ακούσουμε λοιπόν με μεγάλη προσοχή. Με την άδειά σας δεν θα αναφέρω το πρωτόκολλο εκ νέου, μια και η συμπαθέστατη κυρία το ανέπτυξε και προς κέρδος χρόνου. Θα ήθελα να συγχαρώ τους ΑΧΕΠΑ για την εξαιρετική πρωτοβουλία. Θερμά συγχαρητήρια, 104 χρόνια ζωής. Θεωρώ και πιστεύω και είμαι σε θέση να το γνωρίζω ότι οι εξαιρετικές σχέσεις που έχουμε τώρα με τις ΗΠΑ οφείλονται και σε ένα μεγάλο βαθμό στην εξαιρετική προσπάθεια που κάνατε εκεί, έτσι ώστε να διευθετηθούν όλα τα θέματα και αυτή τη στιγμή να λέμε ότι με τις ΗΠΑ η σχέση μας είναι στο καλύτερο δυνατό σημείο που θα μπορούσαν να είναι. Και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Να ευχαριστήσουμε τον Δήμο Παπάγου για την αίθουσα. Οφείλουμε να το κάνουμε αυτό. Πάντα είναι ο αγαπητός μου φίλος, μας αγκαλιάζει με αγάπη και βέβαια δεν θα μπορούσε να μην αγκαλιάζει με αγάπη πρώην στρατιωτικούς, μια και ο Δήμος είναι Δήμος στον οποίο χαρακτηριστικά διαμένουν στρατιωτικοί. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κατσόνη και το Ινστιτούτο για την πρόταση που μου έκανε και με πολύ χαρά, γιατί ελπίζω ένας από τους τρεις που είπατε να είμαι εγώ που με θεωρείτε φίλο. Ευχαριστώ, γιατί έψαχνα να βρω μήπως δεν είμαι εγώ και ήμουν ο τέταρτος. Σας ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ για την πρόταση που μου κάνατε. Θα ξεκινήσω από κάτι που είπε ο κύριος Κατσόνης και το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Και θα συμφωνήσετε και εσείς με αυτό που θα πω. Πολλές φορές ακούμε κάτι και το ακούμε για πρώτη φορά και λέμε στον εαυτό μας. Τι είναι αυτό που υπόθηκε τώρα. Πόσο έξω από τα πράγματα είναι. Και τελικά έρχεται η ζωή και εξελίσσεται και βλέπουμε αυτό για το οποίο στην αρχή αντιδράσαμε τόσο αρνητικά να γίνεται πραγματικά καθημερινότητά μας. Παραδείγματα, η συζήτηση για τα F-35. Όταν ακούστηκε αρχικά λέγαμε Ελλάδα, F-35, μα τώρα αναβαθμίζουμε τα F-16. Είμαστε μέσα στο πρόγραμμα των F-35. Να πω μια ημερομηνία την οποία ο κύριος Δουρουντάκης, ο εξαιρετικός μου φίλος εκεί, είναι σε θέση να το βεβαιώσει. Ιανουάριος 2020. Έγραψα για πρώτη φορά σε έγγραφο άκρος απόρριτου ειδικού χειρισμού ότι η Ελλάδα δέχεται υβριδική επίθεση από την Τουρκία μέσω της εργαλειοποίησης του μεταναστευτικού. Δημιούργησε τέτοιο θέμα εσωτερικό ότι δεχόμαστε πόλεμο που αποτέλεσε αντικείμενο συζητήσεων. Μετά από μερικούς μήνες όλοι συζητάγαμε για τον υβριδικό πόλεμο που δέχτηκε η Ελλάδα. Ένα τρίτο θέμα για να κλείσω με αυτό. Πώς μια ιδέα από στην αρχή φαίνεται τρελή έξω από το πλαίσιο και δημιουργεί αναστάτωση. Να πάω στο θέμα της Κύπρου. Ταμπού για την Κύπρο η είσοδό της στο ΝΑΤΟ. Εδώ και χρόνια. Μόλις το ψελίζαμε, η συζήτηση ήταν μην το αγγίζεις αυτό. Ο ίδιος ο πρόεδρος, ο κ. Χριστοδουλίδης, είπε τώρα ότι έχουν οριμάσει οι συνθήκες έτσι ώστε να υποβάλει υποψηφιότητα η Κύπρος να μπει στο ΝΑΤΟ και να έχουμε την Τουρκία να το αρνείται και όχι τώρα να μας λένε μα δεν έχετε καταθέσει υποψηφιότητα, άρα ορθώς η Κύπρος είναι έξω από όλες τις διαδικασίες. Και εδώ λοιπόν θα πούμε κάποια πράγματα και ένα από αυτά είναι η θρησκευτική διπλωματία, η οποία επί σειρά ετών την αγνοούσαμε και αγνοούσαμε τι ισχυρό χαρτί έχουμε στα χέρια μας για να πετύχουμε πράγματα, αλλά πιστεύω ότι την τελευταία περίοδο και βεβαίως όλοι εμείς, εσείς βοηθάτε εξαιρετικά σε αυτό, αυτό αρχίζει πλέον να γίνεται αποδεκτό και να καταλαβαίνουμε την ισχυρή δυνατότητα που έχει η Ελλάδα να πετύχει πράγματα. Θεωρώ και πιστεύω ότι ως αξιωματικός είχα ένα πλεονέκτημα τα 43 χρόνια ύπαρξής μου στο πεδίο, αλλά και ως ασχολούμενος με το όρος από το 1997 την πρώτη μου επίσκεψη
όταν πήγαμε εκεί και από το 2022, όταν ανέλαβα σύμβουλος του Πρωθυπουργού για τα θέματα του Αγίου Όρους και τα τελευταία 2 χρόνια ως διοικητής, μπορώ να πω ότι η εμπειρία μου και σε αυτό το τομέα, το πεδίο της Εκκλησίας, μπορώ να πω, με κάνει να έχω κάποια άποψη. Άρα λοιπόν, στα όσα θα πω τώρα για το θέμα μας, θα χρησιμοποιήσω ως study case, ως παράδειγμα, το τι συμβαίνει στο Άγιο Όρος. Και ξεκινώ από ένα κυρίαρχο ερώτημα, το οποίο προκύπτει από τον τίτλο. Έχει η θρησκεία ισχύ? Είναι η θρησκεία παράγοντας ισχύος? Τι είναι η ισχύς? Η ισχύς είναι η δυνατότητα που μας δίνεται να μπορούμε να επηρεάσουμε τους άλλους και να τροποποιήσουμε ή να τους αφαιρέσουμε τη δυνατότητα να κάνουν κάτι. Χρησιμοποιώντας λοιπόν την ισχύ, μπορούμε εμείς να το πετύχουμε? Είναι ένα πολύ σημαντικό ερώτημα και τότε θα αναλογιστούμε γιατί τοποθετούμε τη θρησκεία σε έναν από τους 3 πυλώνες ισχύος, σκληρή ισχύς, ήπια ισχύς, έξυπνη ισχύς, και λέμε ότι η θρησκεία ανήκει κυρίαρχα στην ήπια ισχύ, αλλά αγγίζει και θέματα της έξυπνης ισχύος. Και η απάντηση είναι απόλυτη, καταφατική, ναι, η θρησκεία είναι πολλαπλασιαστής της ισχύος. Και θα αποδείξω στη συνέχεια το γιατί. Χρησιμοποιώντας το παράδειγμα του Αγίου Όρους σε σχέση με την ισχύ, θα ήθελα να σας πω τα ακόλουθα. Οι 20 μονές του Αγίου Όρους, βάσει του καταστατικού χάρτη, συνδέονται με όλα τα πανεπιστήμια παγκόσμια. Ένας μεγάλος δε αριθμός μοναχών είναι καθηγητές στα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Εάν καθίσετε στην Ουρανούπολη και βγει μια Λέμβος έξω και από τη Λέμβο κατέβουν 5 μοναχοί και ρωτήσετε, Γέροντα, πού πηγαίνεις? Θα σου πει ο πρώτος, πηγαίνω στο Λούβρο, διότι το 2027 γίνεται μια έκθεση για το Άγιο Όρος και είμαι στην επιτροπή που συντονίζει τα εκθέματα. Ο δεύτερος μοναχός που πηγαίνω στη Γενέβη. Το Λαογραφικό Μουσείο Γενέβης κάνει μια έκθεση για την μουσική του Αγίου Όρους και είμαι εκεί πέρα βασικός συντελεστής. Εσύ, πηγαίνω στη Βοστόνη, διότι το Πανεπιστήμιο το Χ της Βοστόνης είμαι επισκέπτης καθηγητής και οι μαθητές δίνουν τα μαθήματά μου. Εσύ, πηγαίνω στο Τόκιο, αυτό το ακούς σε κάθε μονή. Τα δίκτυα λοιπόν, τα οποία κλείνει το Άγιο Όρος με τα πατριαρχία, με τις εκκλησίες του εξωτερικού, ανοίγω πάλι μια παρένθεση και λέω τι γίνεται στο Παρίσι αυτή την περίοδο. Η Ακαδημία της χώρας αποφασίζει να κάνει μέλος της τον Πατριάρχη. Δεν αποφασίζει να κάνει μέλος της τον Πάπα, ούτε κάποιο καθολικό, αλλά τον Πατριάρχη. Αυτό και αν αποδεικνύει την ισχύ της Εκκλησίας. Άρα λοιπόν, σίγουρα η θρησκεία είναι παράγοντας ισχύος, σίγουρα η θρησκεία είναι πολλαπλασιαστής ισχύος. Έρχομαι στο δεύτερο κομμάτι που πρέπει να απαντήσουμε μια δεύτερη ερώτηση. Εργαλειοποιείται η θρησκεία? Τι χρησιμοποιούν κάποιοι ως εργαλείο προκειμένου να επηρεάσουν? Εάν πάμε στην Αφρική και μιλήσουμε με όλους τους επισκόπους σε κάθε χώρα, θα σου πούνε με ένα ύφος στεναχωρημένο, η Ρωσία αγοράζει τους παπάδες μας. Δηλαδή, γέροντα, έρχεται η Ρωσία και προσφέρει παραπάνω χρήματα στους ελληνοορθόδοξους ιερείς χωρίς να παίρνει την έγκριση του Πατριαρχείου μας. Σε μια Αφρική που η Κίνα σε κάθε χώρα ιδρύει τράπεζες και η Ρωσία κατασκευάζει εκκλησίες. Εάν στη σύγχρονη εποχή η κλίμακα των αναγκών του ανθρώπου είναι το μυαλό, η καρδιά και η τσέπη τους, βλέπουμε τις 2 χώρες αυτές να επηρεάσουν τον κρισιμότερο παράγοντα ενός ανθρώπου. Άρα λοιπόν, βεβαίως και εργαλειοποιείται η θρησκεία. Να δούμε τι κάνει το Ιράν αυτή τη στιγμή και πώς το Ιράν εργαλειοποιεί και συνδέει μέσω της θρησκείας και ενισχύει την εθνική υπόσταση του κράτους αυτού. Και βεβαίως μπορούμε να πούμε το εξής παράδειγμα, το οποίο είναι καταλυτικό. Ποιος εξέδωσε εκ μέρους της Ρωσίας την ανακοίνωση κατά του Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, η οποία εξεδόθη πριν από 3 μήνες περίπου? Τα περίμενε κανείς να την εκδώσει η Εκκλησία της Ρωσίας. Δεν το έκανε αυτή. Τα περίμενε να την εκδώσει το Υπουργείο Εξωτερικών. Δεν το έκανε. Το έκανε η Υπηρεσία Εσωτερικών Υποθέσεων της Ρωσίας. Μια υπηρεσία είναι το FBI, θα μπορούσα να πω, των ΗΠΑ, μια υπηρεσία πληροφοριών, η οποία ασχολείται με την αναζήτηση πρακτικών στο εσωτερικό της χώρας. Αυτή λοιπόν την υπηρεσία επιλέξανε,
για να κάνει την ανακοίνωση εναντίον του Πατριάρχη. Άρα βλέπουμε πόσο μπορούμε να πετύχουμε μέσω της εργαλειοποίησης της θρησκείας στους στόχους μας. Θεωρώ ότι στην εποχή που ζούμε η θρησκεία είναι εργαλείο υβριδικού πολέμου. Και μάλιστα από τα πιο ισχυρά. Το τρίτο το οποίο θέλω να πω είναι υφίσταται θρησκευτική διπλωματία. Και εμείς ως χώρα το έχουμε αντιληφθεί αυτό. Εμείς ως χώρα τη χρησιμοποιούμε. Εμείς ως χώρα την εντάσσουμε στα εργαλεία τα οποία έχουμε στα χέρια μας προκειμένου να πετύχουμε τους στόχους μας. Εάν με ρωτούσατε πριν από μερικά χρόνια, η απάντησή μου θα ήταν όχι. Γινόντουσαν προσπάθειες, αλλά οι προσπάθειες δεν ήταν συντονισμένες. Θεωρώ και πιστεύω τα τελευταία χρόνια αυτό έχει αλλάξει. Οι προσπάθειες είναι περισσότερο συντονισμένες, περισσότερο οργανωμένες και αυτό αποδίδει. Το είδαμε να αποδίδει στο ΣΥΝΑ που ανατράπηκε μια ολόκληρη κατάσταση. Δεν έχει ολοκληρωθεί το θέμα αυτό, αλλά όντως μπήκε σε ένα καλό πλαίσιο. Το βλέπουμε να επιτυχάνεται τώρα με την πρόσληψη των 645 ιερέων που το κράτος πήρε απόφαση με αυτούς να ενισχύσει όλα τα πρεσβυγενή πατριαρχία, μεγαλώνοντας το αποτύπωμά μας στο εξωτερικό και βεβαίως το βλέπουμε και σε 1002 άλλα πράγματα. Το βλέπουμε στις ενέργειες τις οποίες έχει αναλάβει ο Πάπας προσπαθώντας να προστατεύσει όλες τις θρησκευτικές μειονότητες σε όλες τις χώρες οι οποίες παράζονται από εμφύλιο πόλεμο ή από πολεμικές συγκρούσεις και βεβαίως το βλέπουμε και θα ήθελα να το χρησιμοποιήσω ως κυρίαρχο παράδειγμα αυτό από το Όρος με την Ιερά Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα. Η Ιερά Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα, στην Ιερά Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα εγκαταβιώνουν 187 μοναχοί, το 57% είναι Ρώσοι και το 43% Ουκρανοί. Και βλέπετε πώς αυτή η μονή λειτουργεί κατά τρόπο εξαιρετικό και πώς αυτή η μονή αλληλεπιδρά με τις υπόλοιπες 19 μονές. Τώρα την Μεγάλη Δευτέρα που θα είμαι εκεί, πρόκειται να επισκεφθώ τη μονή για να ξεκινήσω τη Μεγάλη Εβδομάδα από τη μονή αυτή και δεχόμαστε ως ελληνικό κράτος όλους τους επισκέπτες στη μονή αυτή, Ουκρανούς και Ρώσους, Ουκρανούς της Διασποράς και Ρώσους της Διασποράς, λαμβάνοντας υπόψη ότι ο πόλεμος είναι σε εξέλιξη και δεν μπορούμε να έχουμε από τις δύο χώρες αυτές επισκέπτες, με τρόπο καταπληκτικό. Άρα λοιπόν, μέσω της θρησκευτικής διπλωματίας βλέπουμε να επιλύονται προβλήματα, τα οποία δεν μπορεί να επιλύσει ούτε η διμερής, ούτε η πολυμερής διπλωματία. Το επόμενο ερώτημα, θέμα το οποίο θέλω να θέσω, είναι η κρίση ταυτότητας στην οποία διέρχεται η εποχή μας. Από τη μία η γουόκατσέντα, με όλα τα προβλήματα τα οποία γεννά και τους προβληματισμούς που γεννά. Από την άλλη η πόλεμη, η τοξικότητα, ο λαϊκισμός και η γενικότερη γεωπολιτική κατάσταση αναγκάζουν τον κόσμο να βρει σταθερή και στέρεα βάση. Δεν είναι άλλη εκτός από τη θρησκεία αυτή. Και βεβαίως στο κομμάτι αυτό έρχεται να διαδραματίσει κομβικό ρόλο το Άγιο Όρος. Την περίοδο που συζητάμε, οι επισκέπτες που δέχθηκε το Όρος πέρυσι ήταν 258.000, κατά πολύ αυξημένες από την προηγούμενη χρονιά. Και είναι διαπιστωμένο ότι όταν επικρατεί αναρχία, αταξία, τοξικότητα, αβεβαιότητα στον έξω κόσμο, ο κόσμος αναζητά περισσότερες απαντήσεις και στρέφεται προς τη θρησκεία προκειμένου να βρει τις απαντήσεις αυτές. Και βλέπετε ότι το Άγιο Όρος αυτή τη στιγμή δέχεται επισκέπτες από 143 διαφορετικές χώρες. Εάν αναλογιστούμε ότι οι κυρίαρχα ορθόδοξες χώρες αυτή τη στιγμή είναι 9, 10, 12, καταλαβαίνουμε τι επίδραση ασκεί η θρησκεία και ο φάρος της Ορθοδοξίας που είναι το Άγιο Όρος στη διεθνή κοινότητα, βλέποντας αφενός τους επισκέπτες και αφετέρου τους μοναχούς που εγκαταβιώνουν, που είναι από όποια χώρα μπορείτε να φανταστείτε. Προχθές υπέγραψα 2 έγγραφα προκειμένου να ενταχθούν στην κοινότητα του Αγίου Όρους 2 Κολομβιανοί μοναχοί. Πριν μερικές μέρες ένας από την Ιρλανδία, ένας από την Κίνα, ένας από την Κορέα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ανάγκη και η κρίση ταυτότητας, η ανάγκη για ηρεμία, σοβαρότητα, σταθερότητα, βεβαιότητα και η κρίση ταυτότητας που κυριαρχεί έξω οδηγεί τον κόσμο στο να αναζητήσει βάση, σταθερά. Η βάση αυτή δεν μπορεί να είναι άλλη από την πίστη μας και δεν μπορεί
κομμάτι της πίστης μας είναι οι εκκλησίες, αλλά και το Άγιο Όρος. Ποια είναι η ελληνική διάσταση στο επόμενο θέμα σε σχέση με αυτά τα οποία συζητάμε? Θεωρώ ότι ως Ελλάδα έχουμε τεράστιο στρατηγικό πλεονέκτημα. Και αυτό δεν είναι άλλο από τη θρησκεία, η οποία θρησκεία μας κράτησε ενωμένους ακόμα και τα 400 για την Νότιο Ελλάδα, 500 χρόνια για τη Βόρεια Ελλάδα, χρόνια της σκλαβιάς, και ο τρόπος με τον οποίο η γλώσσα μας, τα ήθη και έθιμά μας, οι παραδόσεις μας, η μουσική μας, οι μύθοι μας διατηρήθηκαν μέσω της Εκκλησίας. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε ένα στρατηγικό πλεονέκτημα, το οποίο οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε και να το αξιοποιήσουμε. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι να είσαι στο Σινά και στη μέση του πουθενά να βλέπεις τις ελληνικές σημαίες να κυματίζουνε? Να πηγαίνεις στην Αριζόνα και να βλέπεις στη μέση της ερήμου το ελληνικό μοναστήρι με τις ελληνικές σημαίες να κυματίζουνε? Η Βουλγαρία έχει ίσως το μικρότερο μοναστήρι στο Άγιο Όρος, αριθμεί 27 ή 28 μοναχούς, και όταν άλλαξε ο ηγούμενος πριν από 6 μήνες, ήταν 26 μέλη του Βουλγαρικού Κοινοβουλίου παρόντα στην αλλαγή του ηγουμένου. Να αναλογιστούμε τη σημασία που τους δίνουνε. Κάθε να πάω στη Σερβία, κάθε 2-3 μήνες, ο πρόεδρος και ο πρωθυπουργός, μέχρι να παραιτηθεί, γιατί τώρα είναι η κυρία, ερχόντουσαν και επισκεπτόντουσαν το μοναστήρι, την Ιερά Μονή Χιλανδαρίου. Και έχουν ένα μοναστήρι, το οποίο βεβαίως ξέρετε ότι είναι ελληνικό. Και οι Έλληνες μοναχοί είναι όλοι οι Έλληνες πολίτες. Γιατί τη στιγμή που κάποιος γίνεται μοναχός, το πρώτο το οποίο συμβαίνει, παίρνει την ελληνική υπηκότητα. Γιατί το λέω αυτό, διότι ακούστηκε και στη Βουλή από κάποιον αρχηγό κόμματος να λέει ότι η σερβική κυριαρχία στο Άγιο Όρος. Δηλαδή, πραγματικά θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί τι λέμε, και ειδικά όταν τα λέμε στη Βουλή και μας ακούει όλη η Ελλάδα. Τα 20 μοναστήρια είναι ελληνικά, το Άγιο Όρος ανήκει στην ελληνική επικράτεια, τα μοναστήρια είναι αυτοδιοίκητα και το Άγιο Όρος είναι αυτοδιοίκητο, με το ελληνικό κράτος να έχει πλήρη κυριαρχία, και οι 2.000 μοναχοί που είναι εκεί είναι Έλληνες πολίτες. Αλλογενείς, αλλά Έλληνες πολίτες. Άρα λοιπόν, ξαναέρχομαι στο θέμα, έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε το Άγιο Όρος δικό μας και δυνατότητες, και που το κάνουμε να το αξιοποιούμε, και βλέπετε πώς το εκλαμβάνουν οι άλλοι το μικρό κομμάτι του Αγίου Όρους υπό τις συνθήκες που σας περιέγραψα πριν. Τέλος, και κλείνω, να βάλω μια άνω τελεία σε αυτά τα οποία θέλω να πω, είναι ότι σε όλα αυτά τα οποία συζητάμε και στην λειτουργία της θρησκείας ως πολλαπλασιαστή της ισχύως, αλλά και στο πλαίσιο της θρησκευτικής διπλωματίας, πρέπει πάντα να εξετάσουμε και τους κινδύνους στο risk assessment που κάνουμε, στην εκτίμηση κινδύνου. Και ο κίνδυνος ποιος είναι? Να χάσει η θρησκεία την αξιοπιστία της, εάν κάποιοι αντιληφθούν ότι τη χρησιμοποιούμε για λόγους διαφορετικούς από αυτούς που πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε. Άρα λοιπόν, εμείς είμαστε υπερήφανοι που η θρησκεία μας αποτελεί κομβικό πυλώνα διατήρησης της εθνικής μας υπόστασης, και ότι απαντάμε σε αυτούς που λένε ότι η θρησκεία ακουμπά ένα κόσμο που πέρασε, λέγοντας ότι η θρησκεία συντελεί στη διαμόρφωση όχι μόνο του ελληνικού μέλλοντος, αλλά και του παγκοσμίου. Σας ευχαριστώ. Κύριε Διοικητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλύψατε πάρα πολλά. Μεταξύ άλλων, αυτό που σημείωσα εδώ και έχει πολύ ενδιαφέρον και ίσως αποτελήσει και τροφή και περαιτέρω συζήτηση στη συνέχεια, είναι η σχέση θρησκείας και ισχύς, ήπια ισχύς και smart έξυπνης ισχύος. Ως πολλαπλασιαστής ισχύος η θρησκεία, τα δίκτυα που μπορεί να προκύπτουν από τη θρησκεία, εντός και εκτός κάποιου χώρου, και στη διεθνή πραγματικότητα και στη διεθνή σκηνή, οι περιπτώσεις εργαλειοποίησης μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να είναι ένα εργαλείο υβριδικού πολέμου. Ένα άλλο σημείο που θίξατε και είναι πολύ σημαντικό είναι τα βήματα που η ελληνική πολιτεία έχει κάνει σε αυτό το κομμάτι και πώς διαχειρίζεται ευαίσθητα θέματα, και η έννοια της κρίσης ταυτότητας, που η κρίση ταυτότητας, όπως προείπαμε, ενισχύει το θεσμό
της πίστης ως θεσμό, αλλά και προσωπικά του κάθε ανθρώπου και σε επίπεδο προσωπικό και σε επίπεδο κοινωνιών. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα συνεχίσουμε με το Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Σαλώνων κύριο Ιγνάτιο. Ο Θεοφιλέστατος έχει μεγάλη εμπειρία και από τις σπουδές που έχει κάνει για αυτό το θέμα, αλλά και από τις διάφορες θεσμικές θέσεις στην Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος. Θεοφιλέστατε, σας ακούμε με μεγάλο ενδιαφέρον. Θέλετε εδώ, θέλετε πάνω? Από εδώ, ωραία. Παρά την εμπειρία μου, την οποία επένεσε ο αγαπητός εν Χριστώ αδελφός και καθηγητής στη Θεολογική Σχολή, κύριος Αρίσταρχος, νομίζω ότι δεν θα ξέρα από πού να αρχίσω, γιατί και όλοι οι παρευρισκόμενοι και εσείς και εδώ στο πάνελ, όλοι είναι εξαιρετικοί και γνωρίζουν πολύ καλά αυτά τα θέματα. Θα ήθελα να πω λοιπόν ότι ασχέτως από αυτό που πιστεύουμε ή που υποστηρίζει ο καθένας από μας περί εκκλησιαστικής διπλωματίας, το θέμα είναι ότι υπάρχει, είτε το θέλουμε είτε όχι, είτε το γνωρίζουμε είτε όχι, υπάρχει αυτή η διπλωματία, την οποία χρειάστηκε χρόνος πολύς για να την γνωρίσω σε βάθος, και βέβαια υπάρχει σε όλες τις εκκλησίες και ιδιαίτερα στις εκκλησίες τις Ορθόδοξες, οι οποίες ενδιαφέρονται να συμπληρώσουν την κατάσταση εκείνη σύμφωνα με την οποία η διπλωματία είναι το βοηθητικό πόδι που μια εκκλησία πολύ ισχυρή από πολλούς τομείς, η Ρωσική Εκκλησία, ανακάλυψε με μεγάλη ευκολία και εφάρμοσε με μεγάλη επιτυχία την δυνατότητα να βοηθηθεί μετά την πτώση του κομμουνισμού, αν όχι και νωρίτερα, αυτόν τον τομέα, ο οποίος αναφέρεται στην δυνατότητα της Εκκλησίας, του Πατριαρχείου Μόσχας, να αναθέσει σε πολύ ικανούς κληρικούς της να προχωρήσουν και να εισχωρήσουν στον τομέα και στην ικανότητα της Εκκλησίας να πάει εκεί και να φτάσει εκεί όπου η κρατική διπλωματία δεν μπόρεσε. Και ίσως δεν χρειάζεται να το φέρω τόσο παραπέρα το θέμα αυτό, αν πω ένα όνομα που είναι το όνομα του Μητροπολίτη Ιλαρίωνα, ο οποίος είχε τη δυνατότητα να
εισχωρεί εκεί που δεν μπορούσαν να φτάσουν οι διπλωμάτες της Ρωσίας. Και έτσι, όταν, παραδείγματος χάριν, βρεθήκαμε ως Εκκλησία με το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών στη Νότια Κορέα το 2013, ήρθε στην ώρα που ήθελε εκείνος, παρουσιάστηκε με τον τρόπο που ήθελε εκείνος και είπε αυτά που ήθελε να πει και η Εκκλησία του, αλλά και το κράτος του, να τα αναφέρει σε αυτήν την μεγάλη παγκόσμια εκκλησιαστική, σε αυτή την παγκόσμια εκκλησιαστική σύναξη, ας την πω έτσι, και να επιβληθεί σε πολλά θέματα, όπως ήταν ένα θέμα που μας είχε απασχολήσει τότε για την αποδοχή των ομοφυλόφιλων εκκλησιών, ή μάλλον, για να το πω πιο σωστά, των εκκλησιών που αποδέχονται ως μέλη τους ομοφυλόφιλους. Ήταν ένα θέμα που προέκυψε επίσημα τότε, το 2013 δηλαδή, και δημιούργησε σχεδόν ένα σκάνδαλο για όλους εμάς τους υπόλοιπους χριστιανούς και ιδιαίτερα τους Ορθόδοξους, πρέπει να πω, και προσπάθησε να επιβάλλει τη γνώση, τη γνώμη της Ρωσικής Εκκλησίας, της Ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, ακόμα ήμασταν ένα, και να ζητήσει επίσημα μπροστά από όλους, μπροστά από τα μέλη του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, να ζητήσει να μην γίνουν αποδεκτά όλα αυτά. Και αυτά όχι στην τύχη, γιατί ο ισχυρός άνδρας της Ρωσίας τότε, ο Μητροπολίτης Βολοκολάμσκ τότε, τώρα είναι Ουγγαρίας, μπόρεσε αυτός με την συνδρομή του ρωσικού κράτους να ζητήσει να γίνουν τα πράγματα όπως τα ήθελε η Ρωσία και όχι όπως τα ήθελαν οι άλλες εκκλησίες. Οι Ρώσοι γνωρίζουμε ότι είναι αυτοί που είναι, αυτοί που μίλησαν εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου και ήταν πάντα πολύ ισχυροί και πολύ επίμονοι σε αυτά που ήθελαν, και όταν άρχισαν να έρχονται τα σύννεφα με την περίπτωση της Ουκρανίας, θεώρησαν ότι έπρεπε να πάρουν με το μέρος τους, θέλησαν να χωρίσουν με τον τρόπο τους το Οικουμενικό Πατριαρχείο από την Εκκλησία της Ελλάδος, και έτσι είχαν έρθει στην Αθήνα για να ζητήσουν, και το ζήτησαν από τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπό μας, να πάει από τη μεριά της
της Μόσχας και όχι της Κωνσταντινούπολης. Αυτό ήταν ένα θράσος, αλλά εμείς πρέπει από αυτό το θράσος να πάρουμε το ότι αυτοί ήξεραν να χρησιμοποιούν τη διπλωματία για να πάρουν πράγματα που εμείς ούτε φανταζόμασταν. Και εμείς δεν φανταζόμασταν επίσης ότι έπρεπε και πρέπει να πάρουμε με το μέρος μας και να προετοιμάσουμε κάποιους κληρικούς οι οποίοι θα μπορούν να εργαστούν σε αυτό τον τομέα. Και τότε συνέβη κάτι, όταν λέω τότε εννοώ νωρίτερα από την επίσκεψη Ιλαρίωνα, η Εκκλησία μας έπρεπε να δουλέψει σε αυτόν τον τομέα που ήταν άγνωστος εκείνη τη στιγμή, που ήταν άγνωστος, και να φροντίσουν τη δραστηριοποίηση της ίδιας της Εκκλησίας στον τομέα της εκκλησιαστικής διπλωματίας. Και επειδή μέχρι τότε δεν είχε γίνει τίποτα, ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος έστειλε, προβλέποντας αυτά που θα προέκυπταν αργότερα, έστειλε έναν κληρικό της Εκκλησίας μας να παρακολουθήσει για πρώτη φορά μαθήματα εκκλησιαστικής διπλωματίας. Και αφού αυτός ο κληρικός τέλειωσε τις σπουδές του, ο Αρχιεπίσκοπος εμπιστεύτηκε αυτή του την πρωτοβουλία στον τότε Πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου για να μπορέσει ο κληρικός αυτός να διδάξει στην Διπλωματική Ακαδημία του Υπουργείου Εξωτερικών. Βέβαια, κάπου εκεί που πήγε να προχωρήσει το θέμα, ο Αρχιεπίσκοπος έφυγε για άλλο ουρανό και έτσι σε αυτόν τον κληρικό έγιναν απλώς προσκλήσεις για σεμινάρια στη Διπλωματική Ακαδημία και έμεινε το θέμα εκεί. Υπάρχει λοιπόν, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν ήταν γνωστό και ούτε το γνωρίζει κανείς. Μπορώ να το γνωρίζω εγώ, γιατί συνεργάστηκα τότε με τον Αρχιεπίσκοπο πάνω σε αυτό τον τομέα και είναι πολύ σημαντικό το ότι υπήρξε αυτή η πρωτοβουλία της Εκκλησίας της Ελλάδος να προχωρήσει σε αυτό το θέμα της εκκλησιαστικής διπλωματίας. Δηλαδή το ότι δεν γνωρίζουμε επακριβώς τι θα μπορούσε να είχε γίνει ή μάλλον το γνωρίζουμε, αλλά τελικά δεν πραγματοποιήθηκε. Δεν σημαίνει ότι η Εκκλησία δεν είχε πρωτοβουλίες.
είναι ένα σημαντικό θέμα και για τα θέματα που μας μίλησε ο κύριος Διοικητής και για το Άγιο Όρος και για όλα τα άλλα θέματα όπου μπορεί να μπει μέσα το Άγιο Όρος και είναι θέματα που δεν είναι γνωστά και ευτυχώς δεν είναι γνωστά όλα, γιατί στο Άγιο Όρος υπάρχει η αγιοσύνη, υπάρχει όμως και η κατασκοπία. Δεν είναι δικό μου θέμα και δεν μπορώ εγώ να το και δεν θέλω να το αναπτύξω, όμως το ότι σήμερα είμαστε εδώ και συζητάμε και ακούμε και μιλάμε για το θέμα της εκκλησιαστικής διπλωματίας είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν ξέρουμε ποιος ακούει και ποιος συζητάει πάνω σε αυτό το θέμα και τι αποφάσεις θα χρειαστεί να πάρουμε και από εδώ και πέρα. Είναι μεγάλο το θέμα. Θέλω απλώς να αναφέρω μια περίληψη αυτού του θέματος, η οποία αναφέρει ότι η αυξανόμενη θρησκευτική και πολιτισμική πολυμορφία του σύγχρονου κόσμου καθιστά τον διαθρησκιακό διάλογο σημαντικό παράγοντα για την ειρηνική συνύπαρξη των λαών. Η Ορθόδοξος Εκκλησία, πιστή στην εκκλησιολογική της αυτοσυνειδησία, προσεγγίζει το διάλογο με τις άλλες θρησκείες όχι ως σχετικοποίηση της χριστιανικής πίστεως, αλλά ως έκφραση της αποστολής της στον κόσμο. Η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος της Ορθοδόξου Εκκλησίας της Κρήτης το 2016 προσέφερε το θεολογικό πλαίσιο για τη συμμετοχή της Εκκλησίας στο διαθρησκιακό διάλογο και στην συμμετοχή και στη λεγόμενη θρησκευτική διπλωματία. Στο πλαίσιο αυτό, το Οικουμενικό Πατριαρχείο και η Εκκλησία της Ελλάδος έχουν αναπτύξει σημαντικές πρωτοβουλίες που αποσκοπούν στην προώθηση της ειρήνης, της συνεργασίας και της αμοιβαίας κατανόησης μεταξύ διαφορετικών θρησκευτικών κοινοτήτων. Η ιστορική εμπειρία της Ορθοδόξου Εκκλησίας δείχνει ότι η συμμετοχή στο διαθρησκιακό διάλογο δεν είναι φαινόμενο του 21ου αιώνα, αλλά διαθέτει μακρά παράδοση, κυρίως μέσω του Οικουμενικού Πατριαρχείου, που έχει αναλάβει διαχρονικά πρωτοβουλίες για τη συνεργασία με άλλες θρησκευτικές κοινότητες σε διεθνές επίπεδο. Ωστόσο, η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος αποτέλεσε θεσμική και θεολογική σφραγίδα, θέτοντας κανόνες και κατευθύνσεις για το πώς η Εκκλησία μπορεί να συμμετέχει στο διάλογο, διατηρώντας την πνευματική της αυθεντία. Η Σύνοδος τόνισε επίσης τη σημασία της εκπαίδευσης και της ενημέρωσης ως μέσον ενίσχυσης της θρησκευτικής ανεκτικότητας, αναδεικνύοντας τη διαθρησκιακή συνεργασία όχι μόνο σε επίπεδο διαλόγου, αλλά και σε επίπεδο δράσης για την κοινωνία και τον άνθρωπο. Η Ορθόδοξη Εκκλησία κατανοεί την παρουσία της στον κόσμο ως μαρτυρία της αλήθειας του Ευαγγελίου και ως διακονία ειρήνης και συμφιλίωσης. Η εκκλησιαστική αυτή ευθύνη αναδείχθηκε με ιδιαίτερη σαφήνεια από την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Η σαφήνεια από την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο επισημαίνει ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία, πιστή στην εκκλησιολογική της αυτοσυνειδησία, αισθάνεται την ευθύνη της απέναντι στο σύγχρονο κόσμο και τα προβλήματά του. Η θέση αυτή του συγχρόνου κόσμου και των προβλημάτων του δεν είναι κάτι το απλό και το ασήμαντο. Υπογραμμίζει ότι η Εκκλησία
δεν περιορίζεται στη λατρευτική και ποιμαντική της αποστολή, αλλά καλείται να συμβάλλει ενεργά στην αντιμετώπιση των προκλήσεων της σύγχρονης κοινωνίας, όπως οι συγκρούσεις, η κοινωνική αδικία και η κρίση των ανθρωπίνων αξιών. Η πραγματικότητα της θρησκευτικής πολυμορφίας καθιστά αναγκαία την ανάπτυξη μορφών επικοινωνίας και συνεργασίας μεταξύ διαφορετικών θρησκευτικών παραδόσεων. Η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος αναγνώρισε τη σημασία του διαλόγου μεταξύ των θρησκειών ως μέσου προώθησης της ειρηνικής συνύπαρξης των λαών. Συγκεκριμένα τονίζει ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία επιδιώκει το διάλογο με τις άλλες θρησκείες, με σκοπό την προώθηση της αμοιβαίας κατανοήσεως, της ειρηνικής συνυπάρξεως και της συνεργασίας μεταξύ των λαών. Δεν περιορίστηκε στο να απευθυνθεί μόνο στους πιστούς της Ορθοδοξίας, καθώς η φύση της και η ιστορική της αποστολή υπερβαίνει τα όρια μιας συγκεκριμένης κοινότητας και φέρει έναν οικουμενικό χαρακτήρα. Η Σύνοδος κατανόησε ότι τα προβλήματα της σύγχρονης εποχής, όπως η βία, οι τρομοκρατικές επιθέσεις, οι κοινωνικές ανισότητες και οι πόλεμοι, δεν κάνουν διακρίσεις και πλήττουν όλους τους ανθρώπους ανεξαρτήτως θρησκείας. Ως εκ τούτου, η Εκκλησία καλείται να τοποθετηθεί σε ένα ευρύτερο πλαίσιο που συνδέει τον πνευματικό της ρόλο με την κοινωνική ευθύνη και την προώθηση της ειρήνης σε παγκόσμιο επίπεδο. Τα συνοδικά κείμενα της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου υπογραμμίζουν ότι η θρησκευτική πίστη δεν πρέπει να χρησιμοποιείται ως μέσο δικαιολόγησης βίας ή καταπίεσης. Ο φονταμενταλισμός, η βία κατά θρησκευτικών κοινοτήτων, η εξαναγκαστική αλλαγή πίστης, οι απαγωγές, τα βασανιστήρια και η εκμετάλλευση προσφύγων καταδικάζονται με απόλυτο τρόπο. Η Εκκλησία τονίζει ότι η δύναμη της πίστης πρέπει να λειτουργεί θεραπευτικά, να επουλώνει τις πληγές που προκαλούν οι κοινωνικές και πολιτικές συγκρούσεις και όχι να εντείνει τις συγκρούσεις ή να τροφοδοτεί τη μυσαλλοδοξία. Η συνοδική θεώρηση για τον διαθρησκειακό διάλογο τονίζει ότι η αλληλεπίδραση μεταξύ πιστών διαφορετικών θρησκειών αποτελεί ουσιαστικό μέσον για την κατανόηση της ανθρώπινης κοινότητας και τις σχέσεις της Εκκλησίας με τον κόσμο. Ο διάλογος δεν περιορίζεται σε επίσημες συναντήσεις ή διπλωματικές επαφές ηγετών, αλλά επεκτείνεται σε κάθε επίπεδο κοινωνικής ζωής, από τις καθημερινές σχέσεις και τη συνεργασία μεταξύ κοινοτήτων έως τις διαβουλεύσεις μεταξύ θρησκευτικών ηγετών και θεσμών. Η συμμετοχή στο διάλογο αποτελεί συνεχή διαδικασία, καθώς η θρησκεία δεν είναι απλώς δόγμα, αλλά τρόπος ζωής που καθορίζει τις αξίες, τις επιλογές και τις δράσεις των πιστών. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη του διαθρησκειακού διαλόγου κατά τις τελευταίες δεκαετίες. Η ιδιαίτερη θέση του στον Ορθόδοξο κόσμο, καθώς και η διεθνής ακτινοβολία του, επιτρέπουν να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες που προάγουν την ειρήνη και τη συνεργασία μεταξύ των θρησκειών. Ιδιαίτερα, κατά την Πατριαρχία του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου, έχουν αναπτυχθεί σημαντικές διεθνείς πρωτοβουλίες στον τομέα της λεγόμενης θρησκευτικής διπλωματίας. Οι πρωτοβουλίες αυτές περιλαμβάνουν διαθρησκειακές συναντήσεις και διεθνές διασκέψεις που αποσκοπούν στην αντιμετώπιση του θρησκευτικού φανατισμού και την καλλιέργεια κουλτούρας ειρήνης. Η δραστηριότητα αυτή αναδεικνύει τον ρόλο των θρησκευτικών θεσμών ως σημαντικών παραγόντων στη διαμόρφωση της διεθνούς πραγματικότητας. Το Πατριαρχείο αναλαμβάνει πολυδιάστατες πρωτοβουλίες στον τομέα της θρησκευτικής διπλωματίας. Σε διεθνές επίπεδο οργανώνει και συμμετέχει σε συνέδρια, φόρα και διαβουλεύσεις με εκπροσώπους διαφόρων θρησκειών, θέτοντας στο επίκεντρο κοινές αξίες όπως η ειρήνη, η κοινωνική δικαιοσύνη και η προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Μέσα από αυτά τα φόρα, το Πατριαρχείο προσφέρει πλατφόρμα για την ανταλλαγή εμπειριών, την ανάπτυξη συνεργασιών και την ενίσχυση της αμοιβαίας εμπιστοσύνης μεταξύ κοινοτήτων. Η εκπαίδευση
αποτελεί επίσης βασικό άξονα της θρησκευτικής διπλωματίας του Πατριαρχείου. Διοργανώνονται προγράμματα για νέους, φοιτητές και κληρικούς με στόχο την καλλιέργεια της θρησκευτικής ανεκτικότητας και της διαπολιτισμικής συνείδησης. Η συμμετοχή των νέων στο διάλογο δεν θεωρείται πολυτέλεια, αλλά ουσιαστική προϋπόθεση για τη διαμόρφωση μιας κοινωνίας ικανής να συνυπάρχει ειρηνικά με την πολυθρησκευτική πραγματικότητα. Η ανθρωπιστική διάσταση της θρησκευτικής διπλωματίας εκφράζεται μέσα από δράσεις υποστήριξης ευάλωτων ομάδων, προσφύγων και θυμάτων συγκρούσεων. Το Πατριαρχείο συνεργάζεται με άλλες θρησκευτικές κοινότητες, διεθνείς οργανισμούς και κοινωνικούς φορείς προκειμένου να διασφαλίζεται η προστασία της ανθρώπινης ζωής, η αξιοπρέπεια των ατόμων και η προώθηση της κοινωνικής συνοχής. Η πίστη όμως, όπως ατόμων και η προώθηση της κοινωνικής συνοχής. Η πίστη, όπως υπογραμμίζει το Πατριαρχείο, δεν μπορεί να περιορίζεται στην προσωπική πνευματική ζωή, πρέπει να μετατρέπεται σε πρακτική δράση με θετικά αποτελέσματα για την κοινωνία. Οι λόγοι του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου ενισχύουν αυτήν την αντίληψη. Στις δημόσιες ομιλίες του, ο Πατριάρχης επισημαίνει ότι ο διάλογος δεν είναι προαιρετικός, αλλά αποτελεί ηθική και πνευματική υποχρέωση. Η πίστη εκδηλώνεται μέσα από την αγάπη προς τον συνάνθρωπο και την ενεργό συμμετοχή στην κοινωνική ειρήνη. Ο διάλογος, σύμφωνα με τον Πατριάρχη, δεν αναιρεί τις θρησκευτικές διαφορές, αλλά τις μετατρέπει σε ευκαιρία για αμοιβαία κατανόηση, συνεργασία και σεβασμό στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Η θρησκευτική διπλωματία του Οικουμενικού Πατριαρχείου συνδέεται άμεσα με την αποστολή της Εκκλησίας στο εσωτερικό των κοινοτήτων της, αλλά επεκτείνεται στην κοινωνία και στις διεθνείς σχέσεις. Μέσα από το διάλογο και τις ανθρωπιστικές δράσεις, η Εκκλησία αναδεικνύει την ικανότητά της να συμβάλλει στην ειρήνη, στην κοινωνική δικαιοσύνη και στην υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Από την άλλη μεριά, η Εκκλησία της Ελλάδος, ως η κύρια οργανωμένη έκφραση της Ορθόδοξης πίστης στη χώρα, έχει αναπτύξει διαχρονικά δράσεις που προάγουν την ειρήνη, την αλληλεγγύη και την κατανόηση μεταξύ διαφορετικών θρησκειών. Η συμμετοχή της στο διαθρησκειακό διάλογο δεν περιορίζεται σε θεσμικό ή συμβολικό επίπεδο. Αντιθέτως, αποτελεί ουσιαστικό στοιχείο της κοινωνικής και πνευματικής παρουσίας της στο σύγχρονο κόσμο. Η Εκκλησία της Ελλάδος αναγνωρίζει ότι η σύγχρονη κοινωνία χαρακτηρίζεται από έντονη πολυθρησκευτικότητα και πολιτισμική ποικιλία, γεγονός που καθιστά τον διάλογο μεταξύ θρησκειών αναγκαίο για την ειρηνική συνύπαρξη και τη διατήρηση της κοινωνικής συνοχής. Σε αυτό το πλαίσιο, η Εκκλησία έχει αναλάβει πρωτοβουλίες που αφορούν τόσο την εκπαίδευση και την επιμόρφωση κληρικών και λαϊκών, όσο και την οργανωμένη συμμετοχή σε διεθνείς διαβουλεύσεις και φόρα. Μέσα από αυτές τις δράσεις προωθείται η κατανόηση των αξιών, των παραδόσεων και των πνευματικών κληρονομιών άλλων θρησκειών, ενώ ταυτόχρονα ενισχύεται η μαρτυρία της Ορθοδοξίας ως δύναμη ειρήνης και κοινωνικής συνοχής. Ιδιαίτερα σημασία δίνεται στη σχέση της Εκκλησίας με την κοινωνία. Η σημερινή συνύπαρξη των πιστών με ανθρώπους άλλων θρησκειών αποτελεί κατά την Εκκλησία ευκαιρία για αλληλεγγύη, συνεργασία και αμοιβαίο σεβασμό. Μέσα από προγράμματα κοινωνικής στήριξης, ανθρωπιστικής βοήθειας και φιλανθρωπικών δράσεων, η Εκκλησία της Ελλάδος καθιστά την πίστη εργαλείο πρακτικής κοινωνικής παρέμβασης, προάγοντας την ειρήνη και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Η Εκκλησία συμμετέχει επίσης σε διεθνείς και περιφερειακές διαθρησκειακές συναντήσεις, όπου εκπρόσωποι διαφορετικών θρησκειών συζητούν ζητήματα ηθικής, κοινωνικής δικαιοσύνης, προστασίας ανθρωπίνων δικαιωμάτων και περιβαλλοντικής ευθύνης.
Μέσα από αυτές τις πρωτοβουλίες, η Εκκλησία της Ελλάδος συμβάλλει στο συντονισμό κοινών δράσεων, στην ανταλλαγή εμπειριών και στην ενίσχυση της αμοιβαίας εμπιστοσύνης μεταξύ θρησκευτικών κοινοτήτων. Η θεολογική διάσταση του διαλόγου αποτελεί επίσης πυλώνα της δραστηριότητας της Εκκλησίας της Ελλάδος. Η συμμετοχή στο διάλογο δεν σημαίνει μείωση της πίστης ή συμβιβασμό στις δογματικές θέσεις της Ορθοδοξίας, αλλά αντίθετα επιτρέπει την έκφραση της πνευματικής παράδοσης της Εκκλησίας με τρόπο που να προάγει την ειρηνική συνύπαρξη και την κατανόηση. Μέσα από την κατάρτιση κληρικών και την επιμόρφωση λαϊκών στελεχών, η Εκκλησία προωθεί την ικανότητα να συνδιαλέγεται με άλλες θρησκείες με σεβασμό και γνώση, συνδέοντας τη θεολογία με την πρακτική κοινωνική δράση. Επιπλέον, η Εκκλησία της Ελλάδος αναγνωρίζει τη σημασία της καταδίκης του φονταμενταλισμού και της βίας που προκύπτει στο όνομα της θρησκείας. Μέσα από δηλώσεις και προγράμματα ενημέρωσης προβάλλεται η ανάγκη για υπεύθυνη θρησκευτική μαρτυρία, η οποία προάγει την ειρήνη και την κοινωνική ευθύνη, αντί να ενισχύει συγκρούσεις ή προκαταλήψεις. Αυτή η στάση ενισχύει τον διαθρησκειακό διάλογο ως διαδικασία εμπιστοσύνης και αμοιβαίου σεβασμού. Συνολικά, η Εκκλησία της Ελλάδος συνεισφέρει στον διαθρησκειακό διάλογο με μια πολυεπίπεδη προσέγγιση που συνδυάζει θεολογία, κοινωνική δράση, εκπαιδευτικές πρωτοβουλίες και συμμετοχή σε διεθνείς διαδικασίες. Η συμβολή της αναδεικνύει το ρόλο της Εκκλησίας ως ενεργού παράγοντα ειρήνης και συνεργασίας, αποδεικνύοντας ότι η πίστη μπορεί να λειτουργήσει ως δύναμη σύνδεσης μεταξύ ανθρώπων διαφορετικών παραδόσεων και πολιτισμών, προωθώντας μια κοινωνία βασισμένη στην αλληλεγγύη, την κατανόηση και την αξιοπρέπεια. Από την άλλη πλευρά, το Οικουμενικό Πατριαρχείο, λόγω της διεθνούς εμβέλειας και του ιστορικού ρόλου του, έχει στρατηγικές συνεργασίες με διεθνείς οργανισμούς όπως ο ΙΕ, η UNESCO και άλλες παγκόσμιες θρησκευτικές ενώσεις. Μέσω αυτών των συνεργασιών προωθεί πρωτοβουλίες που ενισχύουν την ειρήνη, την κοινωνική συνοχή και τη συνεργασία μεταξύ θρησκειών σε παγκόσμιο επίπεδο. Η συμμετοχή του Πατριαρχείου σε διακρατικές και διαθρησκειακές διαβουλεύσεις έχει συμβάλει στην αναγνώριση της Ορθοδοξίας ως θεσμού ικανό να γεφυρώνει διαφορετικές κουλτούρες και παραδόσεις και να διασφαλίζει ότι η πίστη αποτελεί πηγή ειρήνης και ηθικής καθοδήγησης και όχι εργαλείο συγκρούσεων. Παράλληλα, η Εκκλησία της Ελλάδος εστιάζει σε δράσεις που έχουν άμεση κοινωνική απήχηση, όπως εκπαιδευτικά προγράμματα σε σχολεία και πανεπιστήμια, επιμορφώσεις κληρικών και λαϊκών στελεχών και πρωτοβουλίες κοινοτικής συμμετοχής. Μέσω αυτών ενισχύεται η κατανόηση της θρησκευτικής διαφορετικότητας, η αμοιβαία ανεκτικότητα και ο σεβασμός στη θρησκευτική εταιρότητα. Τελειώνοντας, θα πω ακόμη ότι η θρησκευτική διπλωματία αποτελεί σήμερα ένα από τα πλέον ουσιαστικά εργαλεία της Ορθόδοξης Εκκλησίας για την παρουσία της στον δημόσιο και διεθνή χώρο. Υπερβαίνει την απλή θρησκευτική ικανότητα να διαμεσολαβεί, να ενισχύει τη συνεργασία και να προάγει την ειρήνη σε συνθήκες κοινωνικών και πολιτικών προκλήσεων. Η έννοια της εκκλησιαστικής διπλωματίας δεν περιορίζεται στην ανάπτυξη σε διεθνές επίπεδο, την προώθηση ανθρωπιστικών πρωτοβουλειών και τη διασφάλιση ότι η θρησκευτική παρουσία συμβάλλει ουσιαστικά στη διαμόρφωση αξιών όπως η δικαιοσύνη, η αλληλεγγύη και ο σεβασμός της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο, λόγω της ιστορικής και διεθνούς θέσης του, έχει καθιερώσει ένα μοντέλο εκκλησιαστικής διπλωματίας που αξιοποιεί τόσο τις θεολογικές αρχές όσο και τη διεθνή επιρροή του. Μέσα από συνεργασίες με διεθνείς οργανισμούς και συμμετοχή σε διαθρησκειακά και διπλωματικά φόρα, το Πατριαρχείο μετατρέπει το διάλογο
σε πρακτικό εργαλείο ειρήνης και κοινωνικής συνοχής. Η εκκλησιαστική διπλωματία, όπως διαμορφώνεται από το Πατριαρχείο, υπογραμμίζει ότι η πίστη δεν είναι αποκλειστικά πνευματική υπόθεση, αλλά δύναμη με ηθική και κοινωνική βαρύτητα, ικανή να επηρεάσει θετικά σχέσεις μεταξύ κοινοτήτων και κρατών. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Θεοφιλέστατε, μας είπατε τόσα πολλά για τον διαχριστιανικό, διαθρησκειακό διάλογο, την αξία του, για τα κείμενα της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας, για τη θεολογική αλλά και πρακτική εφαρμογή, δηλαδή για την πνευματική και θεολογική προσέγγιση στο θέμα της ειρήνης και άλλων πρωτοβουλειών της Ορθόδοξης Εκκλησίας και ιδιαίτερα και του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Εκκλησίας της Ελλάδος, αλλά και πρακτικά θέματα πώς προσεγγίζουν και τι πρωτοβουλίες λαμβάνει η Ορθόδοξη Εκκλησία, ιδιαίτερα το Οικουμενικό Πατριαρχείο και η Εκκλησία της Ελλάδος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα το λόγο τον έχει ο κύριος Παναγιωτόπουλος, καθηγητής στη Θεολογική και πρόεδρος του Τμήματος Θεολογίας, γνώστης των θεμάτων αυτών. Κύριε Παναγιωτόπουλε, σας ακούμε με μεγάλο ενδιαφέρον. Δεσμολογιότατα εκπρόσωπε του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών, κυρία Αντιπεριφερειάρχα, κύριοι Πρόεδροι, Αγίοι Πατέρες, κυρίες και κύριοι, Θεοφιλέστατε, Πανασιολογιότατε, Αρχηγέ και διοικητά του Πολιτική Διοικητά του Αγίου Όρους. Είμαι σίγουρος ότι αυτές τις ημέρες, εχθές μάλιστα, θα είδατε ένα βίντεο που δείχνει τον ευγενικό τρόπο που απελάθηκε από τον Λίβανο ο πρέσβης του Ιράν. Ήταν έτσι πολύ ευγενική και επικεφαλής εκεί σε αυτή την ομάδα που κάνει την απέλαση του με ευγένεια, και ίσως θα παρατηρήσετε με πόσο μεγάλη ευγένεια τον βάζει μέσα στο αυτοκίνητο για να φύγει από το Λίβανο. Είναι ο Υπουργός Τύπου του Λιβάνου, πολύ σημαντική προσωπικότητα, είναι Ορθόδοξος και είναι και εξέχων συνάδελφος της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου του Μπάλαμαντ. Και τα λέω αυτά γιατί αυτές τις ημέρες, όποιος θα βλέπει τα ελληνικά μίντια, έχει την εντύπωση ότι το Ιράν έχει κερδίσει και ότι μάλλον είναι κάπου εδώ απ' έξω και έρχονται νικητές τροπεοφόροι. Και τα λέω αυτά γιατί βρισκόμαστε σε μια ιστορική καμπή, όπου η ερμηνεία των γεγονότων και η κατανόηση της πραγματικότητας δεν αποτελούν πλέον ακαδημαϊκές αναζητήσεις, αλλά ζητήματα επιβίωσης. Ο τελευταίος πόλεμος στη Μέση Ανατολή διαμορφώνει ένα νέο πλαίσιο, όχι μόνο για τους κατοίκους της περιοχής, αλλά και για ολόκληρο το πλανήτη, επιφέροντας αλλαγές που αγγίζουν το πυρήνα της καθημερινότητάς μας. Σε αυτό το ρευστό περιβάλλον η θρησκεία αναδύεται όχι μόνο ως πηγή πίστης, αλλά ως ο κυρίαρχος μοχλός ισχύος και ταυτόχρονα ως το πιο κρίσιμο πεδίο μιας νέας παγκόσμιας θρησκευτικής διπλωματίας. Η σύγχρονη ιστορία μας διδάσκει ότι η θρησκευτική ταυτότητα συχνά εργαλειοποιείται από θεοκρατικά καθεστώτα για τη διατήρηση της πολιτικής κυριαρχίας. Στην περίπτωση του Ιράν βλέπουμε πως μια θεοκρατική ηγεσία επιχειρεί να ταυτίσει την εσωτερική φωνή διαμαρτυρίας με τον ξένο πράκτορα, χρησιμοποιώντας τη θρησκεία ως επικοινωνιακό όπλο. Εδώ η πραγματική επιθυμία για αλλαγή καταπνίγεται μέσω της κατασκευής ενός εσωτερικού εχθρού. Η θρησκευτική διπλωματία της Δύσης, η οποία συχνά επικαλείται την πολιτική ορθότητα για να υποστηρίξει τα δικαιώματα των γυναικών, χρησιμοποιείται από την προπαγάνδα της Τεχεράνης ως απόδειξη πολιτισμικού ιμπερεαλισμού. Αυτό δημιουργεί μια παράδοξη παραμόρφωση. Η επέμβαση στο όνομα της απελευθέρωσης κινδυνεύει να συσπυρώσει μια κοινωνία γύρω από μια σημαία και το καθεστώς τοποθετώντας τις εσωτερικές διεκδικήσεις, όπως το κίνημα των γυναικών, σε δεύτερη μοίρα. Για να κατανοήσουμε τη σχέση θρησκείας και ισχύως, πρέπει να ανατρέξουμε στα εργαλεία του ιστορικού υλισμού. Η προσέγγιση των Μάρξ και Έγκελς μας δίδαξε ότι το επικοδόμημα, δηλαδή η θρησκεία, η ιδεολογία και το δίκαιο, καθορίζεται από την οικονομική βάση μιας κοινωνίας. Η επίδραση αυτής της θεωρίας ήταν καταλυτική, καθώς μετατόπισε το βάρος από τις μεγάλες προσωπικότητες
στις κοινωνικές διεργασίες και υλικές ανάγκες. Σήμερα ακόμα και οι μη μαρξιστές αναζητούν τα οικονομικά συμφέροντα, πετρέλαιο, αγορές, πίσω από κάθε σύγκρουση. Η θρησκευτική διπλωματία λοιπόν δεν μπορεί να ειδωθεί αποκομμένη από τις υλικές συνθήκες παραγωγής και τις κοινωνικές συγκρούσεις. Ωστόσο, η ισχύς δεν ασκείται μόνο μέσω των όπλων ή της οικονομίας. Η έννοια της πολιτισμικής ηγεμονίας, όπως την ανέπτυξε ο Αντώνιο Γκράμψι και αργότερα ο μεταμαρξισμός, μας δείχνει ότι η κυρίαρχη τάξη επιβάλλει τις αξίες της μέσω του ελέγχου του λόγου. Ένα συγκλονιστικό ιστορικό παράδειγμα αυτής της ηγεμονίας είναι η περσική πρόσληψη του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ενώ για τους Ζωροάστρες ήταν ένας δαίμονας κατακτητής, ο άνθρωπος που κατέκαυσε το περσικό παλάτι όπου έκαιε η άσβεστη φλόγα του Ζωροαστρισμού, η περσική παράδοση τον μεταμόρφωσε σε ένα ιδανικό μουσουλμάνο ηγεμόνα και προφήτη. Αυτή είναι η κορυφαία πράξη πολιτισμικής ηγεμονίας. Όταν δεν μπορείς να νικήσεις έναν εχθρό στο πεδίο της μάχης, τον νικάς στο πεδίο του λόγου, κάνοντάς τον δικό σου. Στην Ελλάδα, η σύγκρουση μεταξύ υλισμού και ιδεαλισμού καθόρισε την πνευματική ζωή για δεκαετίες. Οι πρωτοπόροι όπως ο Γιάννης Κορδάτος και ιδρυτικό μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος αμφισβήτησαν το κυρίαρχο εθνικό αφήγημα, ερμηνεύοντας για παράδειγμα την Επανάσταση του 1821 ως κοινωνική και αστική εξέγερση και όχι μόνο ως θρησκευτική παλιγεννησία. Αυτή η προσέγγιση προκάλεσε σφοδρές αντιδράσεις από τον ακαδημαϊκό κατεστημένο της εποχής και την Εκκλησία, που έβλεπαν τον ιστορικό υλισμό ως απειλή για την εθνική ενότητα και τις παραδόσεις. Και έτσι ήταν. Σήμερα η συζήτηση μετατοπίζεται στο εκπαιδευτικό σύστημα με την εισαγωγή του λεγόμενου εναλλακτικού μαθήματος της ηθικής. Το μάθημα αυτό λειτουργεί σαφώς ως αποδομητής του παραδοσιακού τρίπτυχου πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, εισάγοντας μια κοσμική ηθική βασισμένη στον ορθολογισμό, αποσυνδέει την ηθική υπόσταση του πολίτη από το θρησκευτικό δόγμα. Αυτή η κίνηση κόβει, αν θέλετε, τα πόδια της παραδοσιακής πολιτικής κυριαρχίας, μετατρέποντας τάχατε στην ηθική από εργαλείο υπακοής σε εργαλείο ελευθερίας. Στον αιώνα που διανύουμε, η θρησκεία και η ισχύς αναμετρώνται σε ψηφιακό πεδίο. Ο ψηφιακός υλισμός αναδεικνύει τα δεδομένα και τους αλγόριθμους ως τη νέα βάση που καθορίζει την ιδεολογία μας. Η πραγματικότητα δεν κρίνεται πλέον με βάση την αντικειμενική αλήθεια, αλλά με βάση το αφήγημα που επικρατεί στις ψηφιακές φούσκες. Το γνωστό μας παράδειγμα χάρη TikTok. Η πολιτική ορθότητα εμφανίζεται ως το νέο επικοδόμημα, μια προσπάθεια ελέγχου της πολιτισμικής ηγεμονίας μέσω της γλώσσας, ενώ επιτρέπει την ανάδειξη φωνών που η ιστορία αγνοούσε. Κινδυνεύει ταυτόχρονα να μετατρέψει το διάλογο σε πεδίο ηθικής αστυνόμευσης και κουλτούρας ακύρωσης. Τα social media, η ταυτότητα, θρησκευτική, έφυλη ή εθνική, γίνεται το νέο πεδίο της ταξικής πάλης στην πραγματικότητα. Επιστρέφοντας στο παράδειγμα του Ιράν, η επέμβαση του 2026 αποκαλύπτει τη σύγκρουση των φακών. Ο υλιστής βλέπει τον έλεγχο των ενεργειακών πόρων, ο μεταμαρξιστής βλέπει τη μάχη για τα ανθρώπινα δικαιώματα και το σύνθημα γυναίκα, ζωή, ελευθερία χάνεται. Η αλήθεια είναι πιο χαοτική. Μια βία εξωτερική επέμβαση μπορεί να αφαιρέσει το καθεστωτικό όγκο, αλλά κινδυνεύει να σκοτώσει τον κοινωνικό ιστό, μετατρέποντας μια κοινωνία που διεκδικούσε ποιότητα ζωής σε μια κοινωνία που παλεύει για την επιβίωση. Η πραγματικότητα μιας κοινωνίας είναι αποτέλεσμα μιας εσωτερικής ορίμανσης και όχι βίαιας επιβολής. Όμως η πραγματικότητα παραμένει. Η Δύση κερδίζει, το Ισλάμ χάνει αυτή τη στιγμή. Κλείνοντας, πρέπει να αναρωτηθούμε μήπως η ερμηνεία μέσω αυτών των φακών δημιουργεί αλλοιώσεις. Η απάντηση είναι ναι. Κάθε θεωρία λειτουργεί ως εργαλείο εστίασης, αλλά και ως παροπίδα. Η αλήθεια όμως διαπερνά την πραγματικότητα μέσα από τα ερωτήματα. Τα ερωτήματα είναι τα πιο αληθινά από τις απαντήσεις, γιατί οι απαντήσεις συχνά επηρεάζουν σκοπιμότητες. Η θρησκευτική διπλωματία του μέλλοντος πρέπει να βασίζεται στην πολυπρισματικότητα. Πρέπει να αναγνωρίζουμε τις υλικές αιτίες, οικονομία, χωρίς όμως να αγνοούμε την κοινωνική επιθυμία και τις πνευματικές αξίες. Σε έναν κόσμο όπου οι ροχμές στα επίσημα αφηγήματα γίνονται χαοτικές, η μόνη σταθερά είναι η ανάγκη για ένα διάλογο που δεν είναι εργαλείο ηγεμονίας, αλλά μέσω κατανόησης. Γιατί τελικά ο χάρτης δεν είναι περιοχή και η πραγματικότητα θα είναι πάντα πιο πλούσια και πιο χαοτική από οποιοδήποτε μοντέλο. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παναγιωτόπουλε. Μας ανεπτύξατε το θέμα της Μέσης Ανατολής με αναφορά τη Μέση Ανατολή και τη σύγκρουση. Κάνατε μία ανάλυση και των ιδεολογικών ρευμάτων που προϋπήρχαν εκεί και πώς εξελίσσεται η κατάσταση. Σε αυτό το σημείο, κύριε Διοικητά, βάσει αυτών που έχουμε πει και με άξονα την ισχύ, τα δίκτυα, τις ευκαιρίες, πώς η θρησκεία μέσα από τους διεθνείς οργανισμούς και με τις παρούσες συνθήκες πολέμου, πώς βλέπετε εσείς από την εμπειρία σας, από την πολλαπλή και πολυσχηδή εμπειρία σας, η Ορθοδοξία ή μία γενική ή κάποιες άλλες θρησκείες, πού πάει όλη αυτή η υπόθεση? Η θρησκεία παίζει ρόλο, όπως είπαμε, αλλά προς τα πού κατευθυνόμαστε τώρα, πού βρισκόμαστε αυτή την περίοδο? Ναι, ευχαριστώ. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι βρισκόμαστε στην πέμπτη γενιά του πολέμου. Η οποία πέμπτη γενιά του πολέμου, γιατί ο πόλεμος εξελίσσεται όπως εξελίσσονται τα πάντα, χρησιμοποιεί όλα τα μέσα τα οποία έχει ένα κράτος στη διάθεσή του, προκειμένου να επιβληθεί επί του άλλου. Παλιά λέγαμε ότι σε ένα πεδίο μάχης, το οποίο είχε μήκος 7 χιλιόμετρα και βάθος 3, δύο δυνάμεις μαχόντουσαν. Αυτή τη στιγμή ο πόλεμος γίνεται εκεί που γίνεται και το βάθος μπορεί να είναι απεριόριστο. Και δεν αναφέρομαι στα βλήματα μόνο, αναφέρομαι σε όλους τους πυλώνες ισχύως, που είναι η πληροφορία, που είναι οι ψευδείς ειδήσεις, που είναι η παραπληροφόρηση, που είναι η υβριδικότητα και η ασυμμετρία στην απειλή και όλα τα υπόλοιπα που γνωρίζουμε να συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια. Άρα λοιπόν, εάν ένα κράτος δεν αντιληφθεί ότι όλα τα στοιχεία ισχύως που έχει στα χέρια του πρέπει να τα χρησιμοποιήσει προκειμένου να πετύχει τους σκοπούς του, έχει αποτύχει. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό να το αντιληφθούμε. Και γι' αυτό βλέπετε ότι τα τελευταία χρόνια την κρίση δεν τη διαχειρίζεται ένα Υπουργείο μόνο, τη διαχειρίζεται το σύνολο των Υπουργείων. Θα σας πω ένα παράδειγμα από το πεδίο. 2020. Ο πόλεμος, ο υβριδικός της εργαλειοποίησης των μεταναστών από τον Εύρο μεταφέρεται στο Αιγαίο. Ένα πρωινό στην ακτή των Βατερών, η μεγαλύτερη ακτή απόβασης στη Λέσβο, μήκους 7 χιλιόμετρων, αποβιβάζονται 7 μεγάλοι λέμβοι μεταναστών, με την κάθε λέμβο να έχει 250 άτομα μέσα. Η φωτογραφία που ελήφθη από ντρόουν ελληνικό, από επάνω, εάν την πάρετε και τη βάλετε στον κανονισμό αποβατικές επιχειρήσεις, καταδεικνύει το αποβατικό τάγμα όταν αποβιβάζεται σε μία ακτή. 5 λεπτά αργότερα, 400 αγριεμένοι μετανάστες καταλαμβάνουν το σταθμό Λαρίσης. Και μισή ώρα μετά, το κέντρο μεταναστών στη Μαλακάσα γίνεται εξέγερση εκεί και οι μετανάστες κλείνουν την Εθνική Οδό. Εάν αυτό το αντιμετωπίσαμε μεμονωμένα, το κάθε Υπουργείο το δικό του κομμάτι, δεν θα μπορούσαμε να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Όταν είδαμε τη μεγάλη εικόνα, καταλάβαμε ότι είναι ένα σχέδιο, το οποίο υλοποιείται προκειμένου να μετρηθούν οι αντιδράσεις μας. Το έφερα αυτό το τακτικό παράδειγμα, το οποίο είναι απόλυτα ειλικρινό και έχει πραγματοποιηθεί, για να καταδείξω ότι, εάν δεν αντιληφθούμε ότι η θρησκεία αποτελεί σημαντικό και τεράστιο εργαλείο προσωπικής ενίσχυσης, αλλά και συλλογικής εθνικής αντοχής, θα αποτύχουμε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το αντιληφθούν οι ηθήνοντες, οι δάσκαλοι, οι γονείς, όλοι μας. Ένα παράδειγμα θα πω από το πεδίο πάλι, σε μια κρίση που δεν έχει σημασία πότε, ένας νεαρός, ο οποίος όταν κατατάχθηκε ήταν γεμάτος ναρκωτικά, ξυρισμένο το μισό του κεφάλι και είχε και σκουλαρίκι στη γλώσσα του,
και αυτός ο άνθρωπος μετατράπη σε βαντάρος, στην κρίση επάνω φόρτωσε το άρμα του διοικητού επιλαρχίας με 51 βλήματα, με το κάθε βλήμα να είναι 17 κιλά. Μόνος του σε 45 λεπτά, γιατί δεν υπήρχε άλλος. Τι ήταν εκείνο που έκανε αυτό το παιδί που τόσο κατηγορούμε τα νέα τα παιδιά όλοι μας? Ότι εμείς είμαστε καλύτεροι από αυτά, ότι η νέα γενιά δεν είναι καλή, ότι δεν. Τι ήταν εκείνο που έκανε το παιδί? Ποια ήταν η δύναμη εκείνη που το έκανε το παιδί να ξεπεράσει όλα αυτά τα πράγματα και να κάνει αυτό το πράγμα? Αν δεν είναι κάτι ανώτερο, κάτι υπέρτατο ή μια πίστη που έχει στο εσωτερικό του. Εκεί οφείλουμε να δουλέψουμε όλοι και έχουμε ευθύνη όλοι. Κύριε Διοικητά, πολύ σημαντικά αυτά όλα που είπατε, αλλά εάν πηγαίναμε και κάναμε αυτή τη συζήτηση, μάλλον θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση πριν 40 χρόνια, θα μας θεωρούσαν εξωπραγματικούς. Αλλάζουν οι εποχές, αλλάζουν οι συνθήκες και αυτό που είπατε, το θέμα της θρησκείας, το θέμα της πίστης, αφορά τον κάθε ένα από εμάς, την κοινωνία, το έθνος. Και βέβαια με μια εκλογικευμένη προσέγγιση, γιατί ακούμε και... Και όχι φανατική. Και όχι φανατική, γιατί ο φανατισμός και η ριζοσπαστικοποίηση από κάποιες θρησκείες είναι ένα φαινόμενο το οποίο καλείται η διεθνή κοινωνία. Γιατί κάποιες, όχι θρησκείες, κάποιες αιρέσεις που δημιουργούνται μέσα σε κάποιες θρησκείες, που εργαλειοποιούνται από πολιτικά ή οικονομικά συμφέροντα αυτές οι αιρέσεις, δημιουργούν όλα αυτά τα προβλήματα του εξτρεμισμού, της ριζοσπαστικοποίησης και των τρομοκρατικών καταστάσεων, με αποτέλεσμα άλλες ομάδες μέσα στις ίδιες κοινωνίες, με άλλες πολιτικές αντιλήψεις να αντιδρούν. Οπότε υπάρχει ένας κίνδυνος του φαύλου κύκλου. Και πολύ ωραία ο Θεοφιλέστατος μας μίλησε αναλυτικά, γιατί η θρησκεία και ιδιαίτερα όπως μας ανέπτυξε η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει μιλήσει θεωρητικά, θεολογικά, αλλά κάνει και πράξη και το διάλογο και τις ανθρωπιστικές πρωτοβουλίες και τα λοιπά, που συμβάλλει για την ειρήνη και στη διεθνή κοινότητα και στις τοπικές κοινωνίες. Ένα σημαντικό παράδειγμα επίσης που μας ανέπτυξε και ο Θεοφιλέστατος είναι πως οι θρησκείες συνεργάζονται με άλλους κοσμικούς, θα λέγαμε, διεθνείς οργανισμούς και έχουμε τη συμφωνία το Αβραάμ Accords, που μετασχημάτισε τη Μέση Ανατολή. Αν θέλετε κάποιες εμπειρίες τέτοιες, Θεοφιλέστατε, να μας πείτε πώς θετικά παραδείγματα συνεργασίας θρησκειών με διεθνείς οργανισμούς ή με άλλες οντότητες ή Ινστιτούτα ή θεσμούς που έχουν θετικά αποτελέσματα. Γιατί καλό είναι, πολλοί πρόχειρα κατηγορούν τις θρησκείες ότι ρέπουν προς τη μυσαλλοδοξία, αλλά αγνοούμε τη θετική συμβολή τους μέσα στην κοινωνία. Η Εκκλησία, όπως γνωρίζουμε, δέχεται πάντα πλήγματα, γιατί όλοι νομίζουν ότι δεν έχουν περιεχόμενο εκτός από τα θέματα της πίστεως, εκτός από τα θέματα τα λειτουργικά και τα ποιμαντικά. Και έτσι κατηγορούν την Εκκλησία με μεγάλη άνεση τι δεν έχουν κάνει, τι δεν κάνουν γενικότερα, και έτσι οι εκκλησίες βρίσκονται στο να πρέπει να απολογούνται. Όμως αυτό είναι κάτι το οποίο εμάς δεν πρέπει να μας απασχολεί, γιατί όπως είπαμε,
όπως είπαμε, υπάρχει συνεργασία μεταξύ Εκκλησίας και διεθνών οργανισμών. Εκκλησία είναι βεβαίως η πίστη. Εκκλησία είναι εκείνο, ας το πούμε, εκείνος ο οργανισμός ο οποίος ασχολείται με τη σωτηρία της ψυχής, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ή, για να το πούμε καλύτερα, δεν είναι μόνο η σωτηρία της ψυχής, είναι και η σωτηρία της ψυχής, αλλά μέσα από ένα άλλο πρίσμα, το οποίο μας δείχνει ότι ναι, η Εκκλησία είναι εκείνο το οποίο βλέπει τον άνθρωπο ως ένα σύνολο. Η Εκκλησία δραστηριοποιείται και πνευματικά και λειτουργικά και, όπως συζητάμε απόψε, και δραστηριοποιείται και ως μία διεθνής οντότητα και ως κάτι το οποίο μας δείχνει και άλλους δρόμους, δεν μας αφήνει μονόπλευρα στο να συζητάμε για θέματα όπως η καθημερινότητα, αλλά μας δείχνει το δρόμο ότι είναι κάτι το πολύ πιο πολύπλοκο και πολύ πιο ενδιαφέρον από ό,τι πιστεύουμε. Δηλαδή, η εκκλησιαστική αυτή διπλωματία σημαίνει ότι μπορούμε να εισχωρήσουμε σε θέματα πολιτικής, όχι για θέμα εξουσίας, αλλά για να δείξουμε στον κόσμο ότι η παρουσία μας σε αυτή την διεθνή πραγματικότητα, σε αυτό που απασχολεί την κοινωνία και τον κόσμο της εποχής μας, είναι κάτι το πολύ πιο σημαντικό και ότι μπορούμε με τη δική μας παρουσία και με το δικό μας κήρυγμα και τον τρόπο κηρύγματος του Ευαγγελίου μπορούμε να δώσουμε λύσεις που κάποιοι και εμείς οι ίδιοι καμιά φορά δεν μπορούμε να τα φέρουμε σε τέτοιο σημείο ώστε να είναι περισσότερες οι λύσεις παρά όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, εμείς μπορεί να φύγουμε από εδώ και να πάμε σε μια αγρυπνία, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε άλλα ενδιαφέροντα ή ότι δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τον νόμο του Ευαγγελίου σε περιπτώσεις δύσκολες και να δώσουμε κέρυες απαντήσεις στα θέματα που απασχολούν τους πιστούς μας, που απασχολούν τις κοινωνίες, που απασχολούν τα κράτη. Ευχαριστούμε πολύ, Θεοφιλέστατε. Ο κύριος Παναγιωτόπουλος μας μίλησε για τη Μέση Ανατολή. Κάτι που μας ενδιαφέρει όλους είναι οι χριστιανοί της Μέσης Ανατολής, άλλες εθνοτικές ή θρησκευτικές μειονότητες, αλλά ιδιαίτερα οι ελληνοορθόδοξοι πληθυσμοί στη Συρία, στο Λίβανο και σε άλλες περιοχές, ο ρόλος των Οικουμενικών Πατριαρχείων. Πολλοί ελληνοορθόδοξοι σε αυτές τις χώρες έχουν πολύ σημαντικές θέσεις μέσα στις κυβερνήσεις και παίζουν ένα σημαντικό ρόλο, όπως προανέφερε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ο συνάδελφος.
Κύριε Παναγιωτόπουλε, πώς βλέπετε μέσα σε αυτή τη δυσκολία που υπάρχει στη Μέση Ανατολή την Ορθοδοξία και τις δυνατότητες που υπάρχουν εκεί, και οπωσδήποτε κάτι που μας απασχολεί είναι η προστασία των μειονοτήτων, εθνοτικών, θρησκευτικών, αλλά ιδιαίτερα των Ελληνοορθοδόξων και των Πατριαρχείων. Ευχαριστώ πολύ, Πάνο Συλλογιότατε, γιατί μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσω για θέματα τα οποία είναι πολύ σύγχρονα. Και ξέρετε, πριν από λίγες μέρες είχαμε μία σειρά από εκθέσεις τόσο του ΟΗΕ όσο και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, όπου διαπιστώνεται παγκοσμίως ότι το 1/6 των χριστιανών αυτή τη στιγμή βρίσκεται υποδίωξη. Είναι ένα καταπληκτικό νούμερο, δεν υπήρχε, και μάλιστα το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εισήγαγε για πρώτη φορά έναν όρο ο οποίος ήταν άγνωστο στην Ευρώπη, τη χριστιανοφοβία. Λοιπόν, όταν φτάνουμε το Μάρτιο του 2026 να μιλάμε για χριστιανοφοβία, αυτό είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη, την οποία πρέπει να λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Και το λέω αυτό διότι όταν μιλάμε για χριστιανισμό στη Μέση Ανατολή, και ιδιαίτερα για τους Ορθόδοξους, οι οποίοι έχουν μείνει και με το όνομα Μελχίτες, δηλαδή οι βασιλικοί, αυτοί που ακολουθούσαν τον αυτοκράτορα της Κωνσταντινούπολης, αυτό σημαίνει, γι' αυτό και τους αποκαλούν Μελχίτες, δηλαδή ήταν αυτοί που ακολουθούσαν τη βυζαντινή νομιμότητα. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 638, όταν οι Άραβες μπήκαν στη Παλαιστίνη, η Κεσάρια της Παλαιστίνης, η οποία ήταν η πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής Διοίκησης και η οποία ήταν μια πολύ σπουδαία ελληνική πόλη, με τη μεγαλύτερη γνωστή βιβλιοθήκη της εποχής, σφαγιάστηκε. Σφαγιάστηκαν άνδρες, γυναίκες, παιδιά, σφαγιάστηκαν όλοι. Το οποίο συνετάραξε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία την εποχή εκείνη. Και κάηκε η περίφημη βιβλιοθήκη της Κεσάριας από τους Άραβες, γιατί ακούμε διάφορες θεωρίες αυτό το καιρό από διάφορους. Και είναι χαρακτηριστικό ότι όταν μπήκαν στην Αντιόχεια, οι Άραβες και κατέλαβαν την Αντιόχεια, είχαν φροντίσει εκεί οι αντίπαλοι των Ορθοδόξων να βάλουν έξω από τα σπίτια τους κόκκινους σταυρούς και μπαίναν μέσα και τους σφαγιάζαν. Η περίφημη σφαγή της Αντιοχίας, το 642 που ακολούθησε. Αυτά είναι τρομακτικά γεγονότα, τα οποία τα βλέπουμε να επαναλαμβάνονται κατά καιρούς και επαναλαμβάνονται και σήμερα. Και θα σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Όταν ο Άγιος Παΐσιος το 1992 στο τελευταίο του ταξίδι βρέθηκε στη θεολογική σχολή του Μπάλαμαντ και συνέφαγε με τους μαθητές της σχολής, είπε κάτι τρομακτικό. Είπε: «Χαίρομαι που σήμερα είμαι και συντρώγομαι μάρτυρες της Εκκλησίας». Από τα παιδιά που ήταν εκεί πέρα γελάσαν. Είπαν: «Ο παππούλης τα έχει χάσει». Με γέρος είναι τώρα, δεν τα έχει χάσει, δεν ξέρει τι λέει. Από τα 17 παιδιά που ήταν εκείνη τη στιγμή και τρώγαν μαζί τους στο τραπέζι, 7 που γίναν κληρικοί σφαγιάστηκαν και εστάλησαν σε κουτιά στις οικογένειές τους, τα σώματά τους κομματιασμένα. 2 επισκοποί έχουν δολοφονηθεί, άλλοι έχουν θαρθεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν πρέπει να απέχουμε από την πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα που ζει ο Ορθόδοξος πληθυσμός σήμερα στη Μέση Ανατολή. Δεν πρέπει να είμαστε εθεροβάμονες. Αυτή είναι η πραγματικότητα που ζει ο χριστιανικός πληθυσμός στην Αίγυπτο. Αυτή είναι η πραγματικότητα που ζει και σε άλλα μέρη. Και δυστυχώς, επίσης, ο χριστιανικός πληθυσμός εξαφανίζεται σήμερα από το Ιράκ. Δεν υπάρχει, αν δείτε τους χάρτες και τα νούμερα, εξαφανίζονται. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματικότητα και πρέπει να την έχουμε συνείδηση. Και αυτή τη στιγμή εγώ χαίρομαι γιατί η ελληνική κυβέρνηση αναδεικνύει αντανακλαστικά τα οποία είχαμε χάσει. Είχαμε χάσει, ξέρετε, τα είχαμε χάσει. Και αυτή τη στιγμή αναδεικνύονται αντανακλαστικά και αρχίζουμε και συζητάμε τις ευθύνες μας που έχουμε απέναντι σε αυτά τα πρόσωπα. Δεν το συζητάγαμε μέχρι σήμερα. Και αυτή τη στιγμή το ότι αρχίσαμε και το συζητάμε και το δείχνουμε κιόλας ότι έχουμε και μια ευθύνη και το δείχνουμε με διάφορους τρόπους, είναι μια εξαιρετική εξέλιξη, η οποία δείχνει ότι ούτε οι ρίζες μας χάθηκαν από εκεί, ούτε οι άνθρωποι μας έχουν χαθεί τελείως και θα συνεχίσουμε να έχουμε παρουσία. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό για μας.
Όπως ολοκληρώνοντας, ο κύριος Παναγιωτόπουλος είπε ότι η ελληνική πολιτεία, η ελληνική κυβέρνηση το παρακολουθεί στενά και μάλιστα έχουμε και μία πρόσφατη δήλωση από το ΙΠΕΞ για κάποια γεγονότα που έγιναν τις τελευταίες ημέρες και υπάρχει και συντονισμός με την κυπριακή κυβέρνηση και οπωσδήποτε πολλοί ευρωβουλευτές, αρκετοί Έλληνες ευρωβουλευτές και Κύπροι είναι πολύ ευαισθητοποιημένοι σε αυτό το θέμα και με παρεμβάσεις τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε άλλους διεθνείς οργανισμούς αναδεικνύουν αυτό το θέμα και η διεθνή κοινότητα δείχνει ένα ενδιαφέρον γι' αυτό. Κάποιοι θα πούν, έτσι, αν μου επιτρέψετε, κάποιοι μηδενιστές θα πούνε και τι έγινε, πάλι έχουμε περιστατικά. Ναι, φανταστείτε να μην ήταν και ενεργοποιημένη η διεθνή κοινότητα, άρα υπάρχει αυτή η, θα λέγαμε, το ενδιαφέρον της διεθνούς κοινότητας και της ελληνικής και της κυπριακής κυβέρνησης για τους χριστιανούς και άλλες μειονότητες στην περιοχή και έχει πολύ, και είναι μια συνεχή επαγρύπνηση για αυτό το θέμα, γιατί η Μέση Ανατολή, από ό,τι βλέπουμε, οι εξελίξεις είναι ραγδαίες και εν μέσω πολεμικών συγκρούσεων και ανακατατάξεων συνόρων κτλ. Προσωπικά από αυτή την σημερινή ημερίδα, βάσει του τίτλου είναι «Θρησκεία, ισχύς και διάλογος». Έχει ισχύ η θρησκεία, βεβαίως. Την ήπια ισχύ, όπως είπε ο κύριος διοικητής, που συνδυάζεται με την smart, με την έξυπνη ισχύ, δηλαδή ένα συνδυασμός ισχυρούς ισχύος και soft power, άρα έχει ισχύ. Το θέμα είναι πώς χρησιμοποιείται. Αυτή η ισχύ χρησιμοποιείται θετικά, να προάγει τον πολιτισμό, για να προάγει τη ειρήνη, ή σε κάποιες περιπτώσεις αυτή η ισχύ λειτουργεί αρνητικά για να ενισχύει, θα λέγαμε, ή να εργαλειοποιείται αυτή η ισχύ της θρησκείας, γιατί έχει ισχύ μέσα στην ψυχή πρώτα απ' όλα των ανθρώπων. Μπορεί η θρησκεία να κινητοποιεί ανθρώπους. Μπορεί να την κινητοποιήσει θετικά, αλλά μπορεί να, από κάποια πολιτικά, οικονομικά συμφέροντα ή άλλου είδους συμφέροντα, τέλος πάντων, να έχει μία ισχύ που να δημιουργεί προβλήματα. Όχι ότι το δημιουργεί η ίδια η θρησκεία το πρόβλημα, αλλά εργαλειοποιώντας τη θρησκεία και άλλα πράγματα βέβαια. Άρα η ισχύς υπάρχει, στο χέρι μας είναι, στο να βοηθήσουμε ο κάθε ένας με τον τρόπο του αυτή η ισχύς να έχει ένα θετικό αντίκτυπο στους εαυτούς μας, στην κοινωνία και στη διεθνή κοινότητα, και αυτή η ισχύς, αν θα πάρει μια θετική κατεύθυνση ή μια αρνητική κατεύθυνση, μια ασφαλιστική δικλείδα είναι η τρίτη λέξη της σημερινής ημερίδας, ο διάλογος. Ο διάλογος είναι αυτός μεταξύ των θρησκειών και μεταξύ των ανθρώπων, είναι αυτός που θα ισορροπήσει αυτή την ισχύ, έτσι ώστε η θρησκεία να είναι ένα υγιές χαρακτηριστικό μέσα στις κοινωνίες, μέσα στις ψυχές, και όχι να λειτουργεί έτσι προς άλλες κατευθύνσεις. Ο κύριος Στεφανής, κλείνοντας, άμα θα ήθελε, κύριε Διοικητά. Ναι, θα ήθελα να πω το εξής. Λίγο πριν να εγκαταλείψει τα εγκόσμια ο γέροντας Βασίλειος Γοντικάκης, ο ηγούμενος της Μονής Σταυρονικήτα και στη συνέχεια ο ηγούμενος της Μονής Ιβύρων, σε μια συζήτηση που είπαμε, μου είπε για την πατρίδα. Κύριε Διοικητά, η αγάπη προς την πατρίδα δεν μπορεί να είναι ντεκαφεϊνέ. Αυτό οφείλουμε όλοι να το σκεφτόμαστε και να αγαπάμε την Ελλάδα αληθινά. Και αγαπώντας την Ελλάδα αληθινά, με όλη τη δύναμη της ψυχής μας, σίγουρα και βεβαίως με την πίστη μας, σίγουρα τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Να ευχηθώ από την πλευρά μου καλή Ανάσταση σε όλους και όλα τα καλά για σας και τις οικογένειές σας.
Σας ευχαριστούμε, κύριε Διοικητά. Ευχαριστούμε και όλους όσοι συμμετείχαν στο πάνελ και όλους εσάς που καθίσατε μέχρι αυτή τη στιγμή και με μεγάλη προσοχή παρακολουθήσατε. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, καλή Μεγάλη Εβδομάδα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους εκλεκτούς ομιλητές για τις εμπεριστατωμένες τοποθετήσεις τους. Με ιδιαίτερη τιμή και σεβασμό, ολοκληρώνοντας το μέρος των ομιλιών, περνάμε τώρα στις βραβεύσεις. Παρακαλώ τον κύριο Λουκά Κατσόνη, πρόεδρο του Ινστιτούτου Εξωτερικών Υποθέσεων, να απονείμει τιμητική πλακέτα στον κύριο Αλκιβιάδη Στεφανή, στρατηγό εν αποστρατεία, επίτιμο αρχηγό Γενικού Επιτελείου Στρατού, τέος Υπουργό Εθνικής Αμήνης, διοικητή του Αγίου Όρους. Παρακαλώ τον πρόεδρο του τμήματος 10 Περικλής, κύριο Πέτρο Τασιό, να απονείμει τιμητική πλακέτα στον επίσκοπο Σαλώνων Ιγνάτιο, εκπρόσωπο της Εκκλησίας της Ελλάδας στις σχέσεις με τις άλλες εκκλησίες. Παρακαλώ τον πρόεδρο του τμήματος 53 Πρωτέας, κύριο Νεκτάριο Γιώργιο Κατσίκα, να απονείμει την τιμητική πλακέτα στον καθηγητή του τμήματος Θεολογίας του ΕΚΠΑ, κύριο Παναγιωτόπουλο. Παρακαλώ τον πρόεδρο του τμήματος 56 Μιλτιάδης, κύριο Γιώργο Βέρμπη, να απονείμει την τιμητική πλακέτα στον Αρχιμανδρίτη Αρίσταρχο Γκρέκα, αναπληρωτή καθηγητή του Τμήματος Θεολογίας του ΕΚΠΑ. Σας ευχαριστούμε θερμά που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Λίγο πριν κλείσουμε, ένα λεπτό υπομονή. Τέλη Γενάρη, η ιδέα για αυτή την εκδήλωση ήρθε ως έμπνευση για την επόμενη εκδήλωση του τμήματος 10. Οι ΑΧΕΠΑ κάνουν συνέργειες, δεν πάνε κατά μόνας. Και έτσι λοιπόν, το Νοέμβρη είχαμε έναν εκλεκτό αδελφό, ο οποίος ορκίστηκε και του είπε ότι θα πρέπει τη σημερινή θεματική, τη θρησκευτική διπλωματία, να την αναλάβεις. Είσαι ο πλέον κατάλληλος για να την αναλάβεις. Υπάρχει λοιπόν σήμερα ένας άνθρωπος που ήταν πίσω από τη σκηνή, ήταν ο εμπνευστής, ήταν ο συντονιστής. Ήταν αυτός που έκανε τη μεγάλη κινητοποίηση σήμερα. Εγώ έχω έρθει σε πάρα πολλές εκδηλώσεις, επειδή ανήκω στο Δήμο Παπάχολαργού, είμαι γέννημα Θρέμα. Έχω έρθει σε εκδηλώσεις της ΑΧΕΠΑ, εδώ έχουμε κάνει άλλες 2 εκδηλώσεις, αυτή είναι η τρίτη. Έχω έρθει σε πολιτικές σημεία εκδηλώσεις. Για τέτοια θεματική σήμερα είχα καιρό να δω τριψήφιο αριθμό ατόμων. Έχω τη διαστροφή να μετράω τον κόσμο. Αυτό είναι γεγονός. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας τιμήσατε. Θέλω λοιπόν να καλέσω στο βήμα τον Κώστα του Φιλιππακόπουλο. Πάμε εκεί. Υπάρχει λοιπόν για τα 100 χρόνια της οργάνωσης, είχε βγει με πρωτοβουλία βασικά της Τράπεζας της Ελλάδας, επενδύσει ο Χρήστος Κατηφόρης ο Ταμείας της ΑΧΕΠΑ, αυτό το αναμνηστικό μετάλλιο. Απεικονίζει βασικά την παράδοση και την ιστορία της ΑΧΕΠΑ, αυτής της οργάνωσης που έχει προσφέρει τόσα πολλά στον ελληνισμό σε δύσκολους καιρούς στην Ελλάδα και σήμερα συνεχίζει να κάνει τρομερή συνέχεια. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω κάτι τελευταίο από την δική μου τη μεριά, ως οικοδεσπότης σήμερα επίσημα, λόγω ότι είμαστε στο Δήμο Παπάχολαργού. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εκλεκτούς σήμερα ομιλητές και συντονιστές, τον Μεσολόγιο, ο οποίος είναι και στην ενορία της Αγίας Σκέφης. Θέλω όμως να κάνω δική μία στον Αλκιβιάδη Στεφανή, ο οποίος δεν μας έχει αρνηθεί ποτέ ό,τι το τμήμα της ΑΧΕΠΑ έχει ζητήσει να είναι παρόν πάντα στην πρώτη γραμμή. Άνοιξε μάλιστα και το Άγιο Όρος τον Ιανουάριο σε μια επίσκεψη που είχε γίνει
με πάρα πολλούς αδελφούς και για να γίνει και η συνάντηση τότε της περιφέρειας, θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά. Μπορείτε να σας κάνετε μεγαλύτερους ανθρώπους, γι' αυτό δεν σας Τον θεωρώ εξαιρετικά λοιπόν. Είναι μια άλλη αξία μεγάλη. Η αξιοκρατία γεννά την αριστοκρατία. Αυτό προσπαθούμε στην ΑΧΕΠΑ να κάνουμε. Σε μεγάλο βαθμό οι άξιοι πρέπει να είναι και άριστοι, αλλά και οι άριστοι να είναι οι άξιοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.